Είμαι η Φύλλις Χρυσού, συγγραφέας και soul coach. Η συστημική αναδρομή είναι ένα μοναδικό προσωπικό μου σύστημα εκ των πνευματικών επιστημών του φωτός που πρεσβεύω. Πραγματοποιώ η ίδια το πνευματικό ταξίδι στο χωροχρόνο, πολυδιαστασιακός υπενένει αυτός, προηγούμενες ζωές, αλλά και στο μέλλον. Σε ένα τρανς ταξίδι, μέσω απομακρυσμένης προβολής, ακόμη και με ανοιχτά μάτια. Και παίρνω από το χέρι των ενδιαφερόμενων σε αυτό το θεραπευτικό συστημικό ταξίδι, όπου η ίδια πρώτιστα και ως προστατευτική ασπίδα αναβιώνω τους ρόλους των συμβαλωμένων μερών. Όχι όπως συνηθίζεται μέσω της ύπνωσης να καθοδηγείται να κάνει ο ίδιος το ταξίδι, με αποτέλεσμα να μπαίνει συχνά σε κίνδυνο να τραυματιστεί ψυχικά περισσότερο όταν εκτίθεται για παράδειγμα σε τραυματικούς θανάτους προηγούμενων ζώων κλπ. Δεν κινδυνεύει επίσης να καταληφθεί από οντότητες ενώ βρίσκεται ανοιχτός και ευάλωτος κατά την ύπνωση σε περιπτώσεις καθώς η υπόφυσή του κατά το ταξίδι είναι ανοιχτή και ουσιαστικά αφύλακτη. Οι δικλείδες ασφαλείας και σωστής γείωσης είναι υπαρκτές και σε άριστη συνεργασία με τον πνευματικό κόσμο. Ως πνευματικός διδάσκαλος πραγματοποιώ τη συστημική αναδρομή πρώτον ανασύροντας τη δική μου διδασκαλική υπεργνώση, δεύτερον σε επικοινωνία με τον πνευματικό κόσμο, ξεκινώντας το ταξίδι μας μέσα από την καρδιά του Θεού. Τρίτον, με πλήρη πρόσβαση στα πανσυμπαντικά αρχεία. Τέταρτον, με πλήρη πρόσβαση για ό,τι ζητήσω. Τα αποτελέσματα αυτής της συνεργασίας είναι θαυμαστά για την πανέτοιμη ψυχή που έχει κάλεσμα να λάβει μέσα από το δικό μου κανάλι υπηρεσίας προς το όλον φως, τις ψυχές, τη Θεία Οικονομία. Θεραπεύοντας το παρελθόν, θεραπεύεται το παρόν και το μέλλον αυτόματα. Επίσης, ο ενδιαφερόμενος έχει το προνόμιο να έρθει σε επαφή με αναλυθέτες διδασκάλους, αρχαγγέλους, επιλογής για διδασκαλία, θεραπείες και φυσικά με τον ανώτερο εαυτό. Επίσης, έρχεται σε εξηλαιωτική θεραπευτική επαφή με τις ψυχές που τον αφορούν στο χωροχρόνο. Τα μηνύματα και οι διδασκαλίες που μας δίνονται είναι εκπληκτικά, λυτρωτικά. Οι συνεδρίες εγγράφονται. Μπορεί ο ενδιαφερόμενος να τις ακούσει ανα πάσα στιγμή. Πάντα λειτουργούν στο εκάστοτε τώρα. Το δικό μου χάρισμα, σε συνεργασία με το όλον φως, πανδημιουργική αρχή, είναι για αρχή η ακριβής αποκάλυψη όλων των στοιχείων που μόνο ο ενδιαφερόμενος γνωρίζει, η αληθινή διασύνδεση με το όλον, το αληθινό αισθαντικό ταξίδι, η αληθινή κβαντική θεραπεία, με αποδείξεις ίασης από την επόμενη μέρα. Ζητάω και μου δίνεται ό,τι θέλω για την ψυχή που με εμπιστεύτηκε. Ό,τι ζητάω, το πνεύμα μου προσφέρει. Κύρια καθοδηγός ενέργεια θεραπείας και φώτισης είναι το Άγιο Πνεύμα και όλος ο πνευματικός κόσμος του φωτός φυσικά. Επίσης, πέραν των ανώτερων θεραπείων στο χωροχρόνο που λαβαίνουμε με τον ενδιαφερόμενο, προσφέρουμε ανώτερη πνευματική υπηρεσία όλοι μαζί με το πνεύμα, ως πραγματικοί εργάτες πολεμιστές του φωτός, άγγελοι της γης που είμαστε, στο όνομα του πλανήτη Γη και της ανθρωπότητας, οι οποίοι βρίσκονται σε μεταβατική κατάσταση ανάληψης του φως, ύστερα από χιλιετίες στο σκοτάδι. Εκατομμύρια αναλυθήσεις ψυχές ενσαρκωθήκαμε στην τρίτη διάσταση. Πολλές ψυχές όμως έχουν παγιδευτεί στον τροχό του κάρμα μεταξύ τρίτης και τέταρτης διάστασης. Και ως θεραπευτές, εισηγητές και διδάσκαλοι αφιχθήκαμε στον πλανήτη Γη για να συναντηθούμε με τις αδελφές ψυχές μας. Και σε αυτό τον τελευταίο κύκλο του πλανήτη Γη,
της τελευταίας απόλυτης κάθαρσης, ήρθαμε να θεραπεύσουμε αλλά και να θεραπευτούμε. Να εξηλαιώσουμε το κάρμα με σκοπό την απελευθέρωση και πραγματική ανάληψη ξανά πίσω στην πέμπτη διάσταση. Όλες οι ψυχές είναι καλεσμένες σε αυτό το τεράστιο κβαντικό άλμα. Ερχόμαστε από το μέλλον και πολεμάμε με σοφία και αγάπη. Έτσι και εγώ έφερα στην τρίτη διάσταση τις πνευματικές τεχνολογίες του φωτός, τα πνευματικά κλειδιά και εγχειρίδια. Ήδη εδώ και 12 γήινα έτη, με την Ακαδημία Ανάληψης 1111, μέσα από τα μυητικά σεμινάρια οντολογικής ολοκλήρωσης, μέσα από τις διαρκείς εμφανείς αναβαθμίσεις μας, μαγνητίζουμε και άλλες έτοιμες ψυχές γύρω μας, κερδίζοντας το εισιτήριο της επιστροφής μας στην εστία στην πέμπτη διάσταση, στις ψυχικές μας πατρίδες του όλου φωτός. Είναι τιμή μας να έχουμε υπάρξει ωφέλιμοι στην πολυδιαστασιακή μας αποστολή και παρουσία. Γνωρίζουμε ότι βρισκόμαστε στον ένα και αληθινό δρόμο που θεραπεύει, λυτρώνει και εξυψώνει την ύπαρξη. Σκοπός της ψυχής, η αληθινή οντολογική ολοκλήρωση και ασφαλής επιστροφή στην εστία. Η ανάληψη στην πέμπτη διάσταση είναι μια κατάσταση ύπαρξης η οποία ξεκινά αρχόμενα μέσα μας. Εγώ είμαι η αλήθεια, η οδός, η ζωή. Ιησούς Χριστός. Με αγάπη, Φίλης Χρυσού, Andromeda Galactica. Iris. Σήμερα, 1η Απριλίου 2025, με την Αλεξάνδρα ξεκινούμε. Είναι ο πρώτος μήνας, η πρωτοχρονιά είναι 21 Μαρτίου με τα αρχαία ημερολόγια, όπως έχω κάνει τη μελέτη στο βιβλίο Κοσμική Μοίηση, με τον πίνακα των ημερολογίων, και όπως πάει στο ζωδιακό κύκλο, ο Κρυός είναι το πρώτο ζώδιο. Και επίσης, αν σκεφτείς τους μήνες, Σεπτέμβρης, Οκτώβρης, είναι Σέπτεμ, στα λατινικά 7ος, Οκτώβρης 8ος, Δέσεμ 10ος, Νοεμβρίος 9ος, 10ος και μετά Ιανουάριος είναι, κόλλησα, 10ος, Φεβρουάριος 12ος. Και γι' αυτό και οι αρχαίες γιορτές, όπως σήμερα τα έχουν μετατρέψει σε καρναβάλι, ας πούμε, ήταν τα καθαρτήρια έθιμα, όπου στο τέλος του χρόνου άναβαν τις μεγάλες φωτιές, έκαναν τα σκοπτικά έθιμα που έβριζαν ο ένας τον άλλον, τα εξαμάξεις κόμματα που ήταν στα αμάξια, οι άνθρωποι δηλαδή με τα άλογα και τις άμαξες, και βριζόντουσαν. Γιατί ήταν η καλύτερη μέθοδος ψυχιατρικής θεραπείας. Τα βγάζαν όλα από μέσα τους και μετά ζητούσαν συγγνώμη ένας από τον άλλο. Και το καρναβάλι και οι μάσκες είχαν σκοπό να βγάλουν δηλαδή όλα αυτά τα αποθυμένα που είχαν οι άνθρωποι από μέσα τους και τα βγάζανε μέσα από τον εξαχνιστικό αυτό χορό και με τις ενδυμασίες. Και μετά ήταν έτοιμοι να... Μπράβο! Και ήταν και η γιορτή αυτή της αρνής ησημερίας σε όλο τον πλανήτη από την αρχαιότητα, και μετά τον Απρίλιο ξεκινούσαν τη νέα χρονιά. Και οι μήνες, δεν υπήρχε κουτσός μήνας με 28 μέρες, ας πούμε. Όλοι οι μήνες ήταν των 30 ημερών, αν θυμάμαι καλά, και πάει λέγοντας, κατάλαβες τώρα. Οπότε εμείς τώρα τον Απρίλιο αυτό τον βλέπουμε σαν μια νέα αρχή. Είναι η νέα αρχή και όντως οι ενέργειες είναι τέτοιες, όπως είπαμε και στην ανώτερη επικοινωνία με την ομάδα που θα ακούσεις, από το σεμινάριο 22 Μαρτίου, ότι είμαστε μέσα στην αλλαγή, έχουμε ήδη εξελιχθεί, έχουμε προπορευτεί, και όντως όλοι από τη συζήτηση που κάναμε θέλαμε να κάνουμε καινούργια πράγματα, να αλλάξουμε τα πάντα.
Και αυτό δείχνει ότι εμείς αλλάξαμε επίσης. Και αυτό πάει και σε σένα τώρα. Εσύ νιώθεις ότι θες να κάνεις κάποιες μεγάλες αλλαγές? Είσαι σε αυτή τη φάση? Είδες ότι το παλιό δεν εξυπηρετεί πλέον? Καθόλου. Το παλιό, οι παλιοί τρόποι. Όλα τα παλιά είναι λάθος. Οι παλιοί τρόποι, είδες. Λες ας πούμε για την εργασιακή εμπειρία. Επειδή δυστυχώς στην Ελλάδα επικρατεί ακόμα αυτό το μοντέλο του κακού αφεντικού του 50, το Παπαγιανόπουλος που έδειχνε σφαλιάρες, το έχω ζήσει κι εγώ και μάλιστα μέσα και από φίλο. Δηλαδή πήγα να βοηθήσω ένα φίλο, αυτό έλεγα στο channeling, πήγα να τον βοηθήσω με δικά μου έξοδα εθελοντικά, είχε ένα σοβαρό θέμα υγείας στην Μύκονο λοιπόν για το μαγαζί του και πήγα και βρήκα ένα τέρας. Και λέω καλά, σε μένα το κάνει αυτό. Μετά από 30 χρόνια γνωριμίας ήταν ο πρώτος μου εργοδότης στο Βόλο κλπ. Τέλος πάντων ποτέ δεν είναι αργά για να σου δείξουν οι άνθρωποι ποιοι πραγματικά είναι. Και μετά είδα λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος θα μπορούσε να τον βοηθήσω στη δουλειά του. Είχε μείνει πίσω, στο παλιός, είχε απομονωθεί και είδα ότι και το είδος του ήταν πια πεπαλαιωμένο. Δεν ήθελε βοήθεια να του φτιάξω τις σελίδες του, να του κάνω φωτογραφίσεις. Δεν ήθελε τίποτα και μόνο ήταν σε μια πολύ αρνητική κατάσταση. Με καρδιακό επεισόδιο και τριπλό bypass, έτσι. Και έβλεπες ότι ήταν πάλι στη μισή κακία. Και βλέπεις εσύ τώρα λοιπόν γύρω σου όλους αυτούς που αυτοκαταστρέφονται και βγάζουν τα μάτια τους μόνοι τους. Και λες, θέλω εγώ να συμμετέχω σε αυτό? Όχι. Με τίποτα. Ιδίως η γενιά σου που είσαστε τώρα η νέα γενιά και είσαστε και πολύ εξελιγμένα παιδιά, εξελιγμένες ψυχές έτοιμες. Οπότε το πιο ωραίο πράγμα είναι να μην περάσετε τα μαθήματα που περάσαμε εμείς για να μάθουμε, αλλά να πατάτε πάνω στα highlights και να κερδίζετε χρόνο στη ζωή σας. Γιατί βλέπετε ότι είναι ανούσια κάποια πράγματα. Και μου είπες εσύ ότι, πες μου, ότι είδες ότι ίσως ένα εργασιακό περιβάλλον πολύ τέτοιου στυλ, σωστά? Ναι, μου το χάλια. Και τι είπες με τον εαυτό σου? Εγώ δεν... Με τον εαυτό μου είπα ότι δεν έχω βοηθήσει σε αυτό. Αλλά δεν θα σας εξηγήσω. Έχουμε λίγο θέμα με τη σύνδεση. Κάτσε, έχουμε λίγο θέμα με τη σύνδεση και δεν ακούγεται καλά, ρετάρει λίγο ο ήχος. Τι να κάνουμε? Άμα θες. Ναι, ακούγονται και κάτι ήχοι περίεργοι. Εγώ ότι σκεφτόμαστε πως δεν θέλεις όλοι αυτό, που να το πραγματικά εκεί, αλλά ούτε θα μου να βοηθήσεις να ξέρω στη δουλειά παραπάνω, γιατί ψάχνουν ρομπότ. Ναι. Και εγώ ρομπότ δεν είμαι. Δεν είσαι ρομπότ και που ανέχεσαι και κάθε προσβολή βέβαια. Είδα και τους άλλους που είχαν καθίσει εκεί χρόνια, ήταν παράξενοι, θα έλεγα. Ναι. Η ενέργειά τους ήταν παράξενη και κατάλαβα ότι εκεί πέρα έτσι... Είναι οι παραδομένοι, οι λεγόμενοι, στη σαπίλα. Στην παλιά κατσιασμένη ενέργεια, σαπίλα. Δειλία, δηλαδή. Σωστή λέξη, σαπίλα. Μυρίζει ψόφιο, ξέρω. Οπότε τώρα, λοιπόν, το διεκδίκησες λοιπόν εσύ από το σύμπαν και είπες και από τη ζωή σου. Ναι, και λες εμένα δεν μου αξίζει. Από την ώρα που το είπες λοιπόν αυτό, αυτόματα δεν ήταν το μάθημά σου να είσαι εκεί. Και άρα το σήμα που εκπέμπεις στο σύμπαν και το μήνυμα που δίνεις είναι ότι εγώ αξιώνω στον εαυτό μου άλλα πράγματα. Ανώτερα και ατάξια της ποιότητάς μου σε όλα τα επίπεδα. Θες να ξεκινήσουμε το διαλογισμό λίγο, να μπούμε, όπως να ξεκινήσουμε λίγο και να μας καθοδηγήσουν και οι πνευματικοί μας δάσκαλοι. Έχω μια ερώτηση να ξεκινήσουμε, συγγνώμη, μόνο μια ερώτηση.
Αν δεν έχεις συγγνώμη, εσύ κάνεις ό,τι θέλεις εδώ. Εδώ, για σένα είμαστε εδώ. Η ερώτησή μου, βασικά είναι δύο ερωτήσεις. Πρώτα απ' όλα, αισθάνομαι ότι τις τελευταίες μέρες, ό,τι και να σκεφτώ ή ό,τι δω στο όνειρό μου συμβαίνει, όποιον και να σκεφτώ, ξαφνικά θα μου στείλει μήνυμα. Θα μου στείλει ένα συγκεκριμένο μήνυμα που θα σκεφτεί. Ας πούμε, παράδειγμα, έπιασα ένα βιβλίο προχθές που είχα να το ανοίξω ένα χρόνο τη βιβλιοθήκη και χθες μου φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος που μου έδωσε αυτό το βιβλίο πέθανε. Ναι. Που είχα να το ανοίξω τόσο καιρό. Σκέφτηκα σήμερα την αδερφή μου που δεν μιλάμε καθημερινά γιατί δεν είναι κι αλλού και τη σκέφτομαι και μου στέλνει μήνυμα. Ναι. Δηλαδή τέτοια πράγματα. Συνέχεια. Αλλά παράλληλα νιώθω ότι πριν λίγες ημέρες ένιωθα πολύ ματιασμένη και πληγωμένη. Σαν να έχω πολύ και ενέργεια. Και από τη μέρα που προσπάθησα να το αποβάλω, νιώθω καλά, νιώθω συνεχώς ότι κάποιος που επιτίθεται, δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, θα δούμε τι είναι. Θα τα δούμε όλα. Εγώ το πρώτο σκέλος το ξέρω τι είναι, το κατάλαβα τι είναι. Όμως θα μπούμε μέσα στην ανώτερη επικοινωνία για να το πάρεις πιο όμορφα δοσμένο. Και τα όνειρά μου πολλές φορές θέλω να τα γράφω γιατί κάπως δεν κολλάνε. Σήμερα, ας πούμε, είδα όνειρο και κάποια κυρία που δεν την ξέρω να μου λέει πέθανε. Και σήμερα έμαθα ότι πέθανε αυτός ο κύριος. Ναι. Είσαι πάρα πολύ psychic. Είσαι psychic. Είσαι, το έχεις, Έχεις ήδη μπει στα χαρίσματά σου. Και θα σου πω απλά με μια λέξη, υλοποίηση. Ότι αρχίζεις να υλοποιείς. Υλοποιείς, δηλαδή, ξέρεις, όταν λέμε σε σκέφτηκα, με σκέφτηκες και τηλεφώνησε ο ένας τον άλλον, είναι ότι στέλνει ο ένας σήμα τηλεπαθητικά και το πιάνει ο άλλος και του παίρνει τηλέφωνο και λέει «Α!». Αλλά, ναι, και άρα σκεφτόμασταν, λέει και εγώ σε σκεφτόμουν, ναι, κάποιος ξεκίνησε να στέλνει τα σήματα. Εσύ τώρα δείχνει εδώ ότι επικοινωνείς και με την άλλη πλευρά, δηλαδή με τον πνευματικό κόσμο και το κυριότερο ότι υλοποιείς και πράγματα που θέλεις. Αυτή τη δύναμη σιγά σιγά μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις για να υλοποιήσεις πραγματικούς στόχους. Να την κατευθύνεις. Δηλαδή να πεις, μπορεί τώρα να μην έχεις ένα πολύ μεγάλο στόχο και να πεις ότι εγώ σε 5 χρόνια θέλω να φτάσω εκεί και να κάνω αυτό. Ή θέλω να πάω σε μια σχολή τώρα και να την πηγαίνω παράλληλα και να φτάσω να γίνω αυτό. Επειδή έχεις αυτό το χάρισμα, όπως φαίνεται, πολύ άνετα το έχεις, που είδες μες στα όνειρά σου, έχεις κατεύθυνση, βλέπεις, σου λένε, όχι μόνο επικοινωνείς εσύ, επικοινωνούν και άλλοι μαζί σου και σου λένε τι τώρα θα γίνει αυτό. Μπορεί σιγά σιγά, δηλαδή με τη μισή δουλειά, να υλοποιήσεις τους στόχους. Γιατί εγώ έχω καταλάβει κάτι πολύ σημαντικό, γιατί και εγώ σου κάνω τώρα αυτή τη διδασκαλία τη δική μου. Η Γκαλάκτικα, ας πούμε, η Ανδρομέδα μας μιλάει. Ο δικός μου διδάσκαλος. Και βλέπω, το παν είναι που καταλήγουμε, ότι φτάνουμε να είμαστε στο κέντρο μας. Να σου το πω φιλανδικά. Γίτσες τέρβεϊντέξι. Ναι. Λοιπόν, όπως και η φιλοσοφία του Τάο λέει ότι εγώ είμαι στο κέντρο μου τόσο πολύ που εκεί που έτρεχα εγώ στα θέατρα της ζωής να παίξω όλους τους ρόλους, ξαφνικά κάθομαι στο κέντρο και είμαι πνευματικά ο σκηνοθέτης, ο παραγωγός, ο ηθοποιός, πολύ λιγότερο, τελευταίος είναι ο κομπάρσος, δεν υπάρχει δηλαδή πραγματικά. Και λέω, χωρίς καν να παίξω εγώ, να κάνω το σκηνοθέτη, έρχεται όλο το σύμπαν και όλοι γύρω μου, όλο το θέατρο παίζεται για μένα. Και εγώ τι κάνω, μόνο υλοποιώ. Εσύ έχεις αυτό το χάρισμα της υλοποίησης τώρα. Κάτσε να δω τι ήθελα να πω. Τι γίνεται τώρα. Ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις. Εντοπίζω λοιπόν πραγματικά και στη γενιά σας το εξής.
με πολύ λιγότερο κόπο υλοποιείτε αυτό που θέλετε, γιατί δεν μπλέκετε σε καταστάσεις άχρηστες. Και άρα, εσύ τώρα μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία και επειδή έχεις και το χάρισμα για να μάθεις τώρα να το κατευθύνεις, θα κάθεσαι και η τύχη σου θα δουλεύει. Εγώ κάθομαι και η τύχη μου δουλεύει. Θα είναι το μάντρα σου αυτό. Εγώ το λέω. Το λέω όχι χιουμοριστικά, αλλά όντως δουλεύει. Άρα, ναι, δουλεύει. Δουλεύει, αλλά γιατί? Γιατί υπάρχει καλή πρόθεση από πίσω και είναι καλοπροαίρετο. Είναι πιο πολύ χιουμοριστικό. Εννοείται, αλλά πραγματικά, δεν λέω, οι νέοι άνθρωποι, εντάξει, τα πρώτα χρόνια της ζωής μας, οι πρώτες δεκαετίες, βγαίνεις έξω στη ζωή, ορμάς, κάνεις πράγματα. Εννοείται, πρέπει να έχεις εμπειρίες. Αλλά όταν κόψεις τις εμπειρίες που δεν θα χρειάζεσαι, έχεις λιγότερα μπλεξίματα και λιγότερα τραύματα. Γιατί το τραύμα μένει. Και έχεις θέματα μετά. Σε κατευθύνει το τραύμα στην προσωπικότητά σου, σου βάζει εμπόδια κλπ. Και άρα, εσύ βλέπω και κατανοώ ότι έχεις μια πνευματική δύναμη που μπορεί να κάνεις πολύ λιγότερο κόπο με το σώμα σου. Δηλαδή, αντί να πας, να βγεις έξω να περπατήσεις, να ετοιμαστείς, να πας εκεί και εκεί, μπορεί με πνευματικό τρόπο να στείλεις την ενέργεια εσύ και να σου πάρουν απλά ένα τηλέφωνο και να σου πούνε αυτό που θέλεις γίνεται ή έγινε. Και σου βγάζει και λεφτά αυτό. Δεν μπορώ να σκεφτώ ακριβώς πώς, αλλά θα φτάσει σε αυτό το επίπεδο μια μέρα. Και θα με θυμηθείς. Κατάλαβες, δηλαδή. Το κάνεις, αλλά θα το κάνεις κι άλλο, το έχεις, είναι το χάρισμά σου. Όπως είδαμε στις προηγούμενες συνεδρίες, ότι είσαι έτοιμη, μια διδάσκαλος σε ένα άλλο κόσμο που εδώ έρχεται να κάνει απλά μια εμπειρία και να προσφέρει φυσικά. Και το θέμα ποιο είναι, ότι εσείς δεν έρχεστε να προσφέρετε ως δούλοι, γιατί ας πούμε εμάς μας αντιμετώπισαν τους πνευματικούς δασκάλους σαν να είμαστε υπηρέτες. Οι ακόλουθοι, που εγώ δεν έχω ακολούθους, έχω μαθητές, άρα δασκάλους. Οι ακόλουθοι λένε ότι ο δάσκαλος πρέπει να κάνει όλη τη δουλειά για μας, να φορτωθεί το κάρμα μας και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και επειδή δεν το κάνει, είναι ο κακός. Λοιπόν, εσείς λοιπόν, μια στιγμή να ξαναμπω. Γιατί πέφτει, ξέρεις, αυτό τη μαύρη κουρτίνα που λέω εγώ δεν βλέπω τίποτα, δεν θυμάμαι τίποτα. Αλλά το κάνω πολύ γρήγορα επαναφορά, γιατί δεν είμαι στο νοητικό μου. 5, 4, 3, 2, 1. Γυρνάω πίσω και έλεγα ότι δεν θα χρειαστεί να κάνετε, δεν μιλάω πάλι με το νοητικό, λέω λέξεις για να το πιάσω. Με πνευματικό λοιπόν τρόπο θα έρθετε στο σημείο που θέλετε. Επειδή διαβάζετε τους ανθρώπους, ξέρεις, εμείς ας πούμε ήμασταν μαθήματα ο ένας του άλλου. Όπως εγώ ας πούμε ήμουν ένα πραγματικό μάθημα για κάποιους, γιατί το έδινα κιόλας. Με τις τάσεις ζωής. Μπορεί να είναι εγώ καιρός που είναι ο πλανήτης κυβερνήτης του, ο χρόνος που είναι ο χρόνος και το κάρμα, είναι ο δάσκαλος του κάρμα ο χρόνος. Και είπα ας πούμε ότι εγώ δεν θέλω άλλο να είμαι το μάθημα κανενός. Θέλω μόνο με ευχάριστο τρόπο να συνδιαλέγομαστε. Και άρα, όταν βλέπεις ότι θέλουν να σε βάλουν σε διαδικασίες, δύο πράγματα θέλουν οι άνθρωποι σε αυτή τη ζωή. Το ένα είναι να σταυρώσουν κάποιον, να τον θυσιάσουν και να φορτωθεί τις αμαρτίες τους. Είναι το πρώτο αρχέτυπο, το πρώτο άρρωστο αρχέτυπο αυτού του κόσμου, έτσι. Και το δεύτερο είναι να σε βάλουν να κάνεις και να μπεις στις συνήθειές τους. Να κάνεις ό,τι θέλουν αυτοί και όπως το θέλουν για να... Δηλαδή, μπορεί να χάσεις τον εαυτό σου, την προσωπικότητά σου για πλάκα, ας πούμε μέσα από μια σχέση με έναν ναρκισσιστή. Καταλαβες, αυτά τώρα δεν είναι... Ξέρεις, η ζωή δεν είναι για πέταμα. Στο λέει κάποιος που έχει ζήσει 3 ζωές τώρα και έχω αναλωθεί σε πράγματα απίστευτα, γιατί
Εμείς ξεκινήσαμε... Έλα, μαμά. Ναι, πάω πάλι. Συγγνώμη, Συνεχίζουμε λοιπόν. Κλείνω λίγο τα μάτια, αλλά θα σου πω, ναι, είναι καλό, βοηθάει. Ή μάλλον όχι, δεν τα κλείνω ακόμα, θα σου πω κάτι. Άκουγα χθες και σήμερα κάποιες βιογραφίες. Και άκουγα βιογραφίες ανθρώπων. Ανθρώπων που πέρασαν, ας πούμε, από την κοσμική Αθήνα. Άκουγα και παρατηρούσα τον Ψινάκη και τη Ματούλα, που κάναν και παρέα. Που ήταν και αθυρόστομοι, ξέρεις, και πολύ high society βέβαια. Και άκουγα λοιπόν τη Ματούλα να μιλάει για τη ζωή της και είδα πόσα πράγματα άχρηστα και δύσκολα έκανε και αυτή. Και εγώ και η γενιά μου γενικά έχει κάνει πάρα πολλά τέτοια. Και λέω πόσα πράγματα μπορούμε να αποφύγουμε τελικά, αλλά να τα αποφύγεις πριν γεννηθούν, πριν δημιουργηθούν. Αλλά πρόσεξε, για να αποφύγουμε πράγματα πρέπει να αποφύγουμε να τραυματιστούμε. Για να αποφύγεις να τραυματιστείς από κακές επιλογές και κακές σχέσεις, πρέπει να μην χρειάζεσαι αυτόν τον τρόπο για να μάθεις. Δηλαδή, η ψυχή σου να μην χρειάζεται να πληγωθεί για να μάθει. Να είναι πιο έτοιμη. Κοίταξε, έχετε το ελαφρυντικό και το καλό ότι εσείς έχετε έρθει πιο έτοιμοι από εμάς. Εμείς ήρθαμε να πάρουμε όλο τον πόλεμο πάνω μας. Η πρώτη γραμμή πυρός που λέμε τα ίντιγκο και τα κρυστάλλινα παιδιά. Εγώ είμαι κρυστάλλινο με αποστολή ίντιγκο, δηλαδή φάτε ξύλο. Πολύ ξύλο. Και πώς θα σου πω, δηλαδή πραγματικά επειδή έχω δει πάρα πολλά, πραγματικά θέλω εσείς να μην χρειαστεί να τα περάσετε. Δηλαδή, σίγουρα παίζει μεγάλο ρόλο το υπόβαθρο. Δηλαδή, πώς μεγάλωσε κάποιος. Έχει αγάπη από το σπίτι του. Είναι σε μια ναρκισσιστική οικογένεια που είναι γιούχο στον κόσμο του οι γονείς. Έχει πάρει αγάπη, έχει πάρει υποστήριξη. Δηλαδή, έχει αυτοεκτίμηση. Το παν λοιπόν σε αυτή τη ζωή και το μεγαλύτερο μάθημα είναι το πώς θα μάθουμε να εκτιμούμε και να αγαπάμε οι ίδιοι πρώτοι στον εαυτό μας. Βλέπω και παρατηρώ ότι, ξαναλέω, ότι εσείς το έχετε αυτό. Πολλά παιδιά της γενιάς σου. Γιατί επίσης δεν έχετε κάρμα. Δεν έχετε ιδιαίτερο και σκληρό κάρμα να καθαρίσετε. Άρα αμέσως ξεμπερδεύουμε και εδώ πηγαίνουμε περισσότερο σε μια συνεδρία όπου πάμε για υλοποιήσεις. Το λέει και το θέμα από μόνο του. Άρα εσύ εκπαιδεύεις αυτή την εποχή τον εαυτό σου στο να αγγίξεις δυνατότητες και χαρίσματα. Πολύ πιο εύκολα θα υλοποιήσεις δηλαδή όνειρα από πολλούς. Κάποια άλλη ερώτηση? Όχι, δεν έχω κάποια άλλη. Καλά είναι μέχρι στιγμής. Είμαι έτοιμη βασικά να ξεκινήσουμε το τέτοιο. Ωραία. Είναι πολύ έτοιμη. Μπαίνουμε λοιπόν στην... κλείνουμε τα μάτια με μια απλή εισπνοή και εκπνοή. Οραματιζόμαστε για μπάλα από πεμπτοδιαστασιακό φως πάνω από το κεφάλι. Είναι τόσο όμορφο με λευκό φως και ηριδίζουν και με μια εισπνοή ετοιμάζεσαι να το καλέσεις μέσα στο σώμα σου, το εισπνοή και με την εκπνοή μπαίνει και απλώνεται μέσα στο σώμα σου και σε γεμίζει με αυτό το γαλακτώδες υπέροχο πάλευκο φως, πυκνό, που σε καθαρίζει, σε εξισορροπεί, μηδενίζει. Χασμουριέμαι γιατί κατάλαβες, μπαίνει, καθαρίζει, τα κάνει αόρατα. Πάρα πολύ γρήγορα φαίνεται η επιρροή αυτής της ενέργειας και σε μένα γιατί κάνουμε παράλληλα τα ίδια. Και εγώ κάνω με τη δική μου μπάλα φωτός.
Εδώ λοιπόν τι κάνει, κάνει ένα reset αυτή η ενέργεια και μηδενίζει και καθαρίζει τα πάντα. Δημιουργεί ένα κενό μνήμης στα κύτταρά σου, με μια μεγαλύτερη μπάλα τώρα πάνω από το κεφάλι σου, μεγαλύτερη από το φάρδος των ώμων σου, κάνεις εισπνοή, εκπνοή, πέφτει και σκάει πάνω σου, παφ, και έξω από το σώμα σου γεμίζεις με απίστευτα, γίνεσαι σαν να έχεις φως νέων και βγαίνει έξω από το σώμα σου παντού, με ακτίνες, με άστρα, κουνάς τα χέρια, πετάς άστρα, γεμίζεις από αυτούς τους απίστευτους, δεν μπορώ να το περιγράψω, μικρούς ήλιους και άστρα και διαμάντια ενέργειας, και αν θες πέταξέ τα υπόλοιπα που περισσεύουν μέσα στο χώρο, στο σπίτι σου, και καθάρισε το σπίτι σου. Τη μαμά σου στείλε παντού μέσα στο σπίτι, στην οικογένεια που θέλεις. Όλη την πολυκατοικία σου καθάρισε. Όλο όπου και να μένεις, στείλε στον δρόμο που περπατάς κάθε μέρα. Στείλε. Είναι πολύ ωραίο όταν βάζουμε στον δρόμο και πηγαίνει πολύ ωραία η αυθονία μας, η μέρα μας, στέλνε φως. Από την πόρτα του σπιτιού σου άνοιξε τη και άνοιξε και βγες έξω, και αυτός ο δρόμος, αυτό το μονοπάτι από φως είναι και προστατευμένο την ίδια ώρα. Δεν είναι για να μπει ο καθένας, είναι για να μπαίνει αυθονία στο σπίτι σας, για να μπαίνει το καλό. Τόσο όμορφο, είναι πανέμορφο, ένα ποτάμι από λευκό και ηριδίζον φως. Παίρνουμε και μια τρίτη σφαίρα, τεράστια, αυτή τη στιγμή είναι μεγάλη σαν το σπίτι σου, η οποία θα την κατεβάσεις στο χώρο που ζεις, στη γειτονιά σου, και με μια εισπνοή, εκπνοή. Πολύ καθαρίζει, κατεβαίνει και κάνει ένα splash, ένας καταράχτης τεράστιος. Και μπαίνει μέσα στη γη και φτάνει μέσα μέχρι την καρδιά της γης και στέλνει εκεί προς μετουσίωση ό,τι βρήκε στο δρόμο του προς κάθαρση. Καθαρίζει λοιπόν όλα τα ενεργειακά πεδία που βρίσκει, καθαρίζει μέχρι και τα τελουρικά ρεύματα και τις διασταυρώσεις σε ποιο σημείο των τελούριων ρεύματων βρίσκεται, ας πούμε, το σπίτι σου. Αν είναι τα πεδία δύσκολα, τα εξισορροπεί, τα φτιάχνει, και στη γη έχει ήδη μετουσιωθεί αυτή η ενέργεια στη διαδρομή, και η γη φυσικά δεν επιβαρύνεται, ούτε τη βάζουμε να μετουσιώσει τα πάντα αυτή. Έχει μετουσιωθεί ήδη μέσα από αυτό το φως και φτάνει υπέροχο μέσα στη μητέρα γη. Πολύ ωραία. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε να οραματιζόμαστε την καρδιά του Θεού, το όλον φως, αυτό τον υπέρλαμπρο ήλιο που γέννησε τις ψυχές μας και όλη την πανδημιουργία, στον οποίο ήλιο, Θεό, καρδιά του Θεού, καλούμαστε να επιστρέψουμε τελειοποιημένοι κι εμείς. Είναι στο 7ο επίπεδο και ετοιμάζεται αυτός ο ήλιος να στείλει την ακτίνα του κάτω στην τρίτη διάσταση. Από το 7ο επίπεδο, με μια εισπνοή, κατεβάζουμε την ακτίνα του Θεού στη γη, περνώντας από την εγωινή παρουσία έκτο επίπεδο. Είναι το αγγελικό σου σώμα και ο πολυδιαστασιακός σου υπερενιαυτός, οι 12 εαυτοί ως μία μονάδα, η εγωινή παρουσία σου. Είναι το χρηστικό στοιχείο, είναι το πεδίο των αλευθέντων διδασκάλων και των αγγέλων, και εκεί είναι ο αγγελικός λοιπόν αυτός εαυτός, δηλαδή ο ανώτερος αυτός σου. Η ψυχή σου είναι η μεγαψυχή σου, και εδώ ένας από τους 12 εαυτούς που βρίσκεται εκεί κατεβάζει διάφορους άλλους εαυτούς στην πέμπτη, στην τέταρτη και στην τρίτη διάσταση, και έχουμε λοιπόν ένας από τους 12 κατέβασε σένα και βρισκόμαστε σε επαφή με αυτή τη γενεαλογική γραμμή εαυτών. Και τώρα με μια εισπνοή, ξανά και εκπνοή, κατεβαίνουμε στην έκτη σφαίρα, ξανά εγκυρώνουμε τώρα καλά στην έκτη σφαίρα, και η έκτη σφαίρα είναι σαν ένα κόκπιτ από ένα φωτεινό σκάφος, αστροσκάφος, πυκνού φωτός, όπου περιμένουμε μέσα στο φως. Και εδώ, καθώς αναμένουμε, κάνουμε
και την επίκλησή μας όσον αφορά στις προστασίες μας και με ποιους θέλουμε να εργαστούμε από την πνευματική ιεραρχία του φωτός. Επικαλούμαστε το φως στην καρδιά του Θεού, επικαλούμαστε το Λόγο Χριστό που θυσιάστηκε στην τρίτη διάσταση για να απελευθερώσει τις ψυχές μας και αναλήφθηκε και παρέσυρε μαζί του όλο το βάρος και το κάρμα και την αμαρτία της ανθρωπότητας, η οποία δεν μπορούσε να το καθαρίσει μόνη της εκείνη την εποχή. Και τώρα ο Χριστός μέσα από το παράδειγμά του, μέσα από το σώμα και το αίμα του, μας δίδαξε τι σημαίνει αυτό για μας, τι σημαίνει η θυσία για μας και πώς ήρθαμε οι ίδιοι να καθαρίσουμε το κάρμα μας και της ανθρωπότητας και να ολοκληρώσουμε με επιτυχία την αποστολή μας στη γη και να επιστρέψουμε όντως καθαροί και ολοκληρωμένοι, έχοντας προσφέρει το ανώτερο δυνατό καλό στο συλλογικό, στη Θεία Οικονομία, μέσα από έναν τρόπο ζωής, ο οποίος είναι παραγωγικός και ωφελημιστικός και όχι παρασιτικός. Κάθε ημέρα μας να μετράει και να έχει σημασία το γεγονός ότι ζήσαμε. Επιθυμία μας είναι λοιπόν να επιστρέψουμε στη Βασιλεία του Θεού, στην εστία, με όλα τα καλύτερα δυνατά εφόδια και στο όνομα της ελευθέρας βουλήσεώς μας που είναι θεόδοτη και στο όνομα του Λόγου του Χριστού ζητήσατε και θα σας δοθεί, ζητάμε και μας δίνεται η σύνδεση μόνο με την ιεραρχία του όλου φωτός, μόνο με την πνευματική μας οικογένεια και όλες οι προστασίες. Γι' αυτό το υπέροχο καταπληκτικό ταξίδι θεραπείας και γνώσης και ενδυνάμωσης. Γέγον εν γέννητο. Βρισκόμενοι λοιπόν στην εγωιμή παρουσία σου, που είναι το κέντρο επιχειρήσεων της μεγαψυχής σου, βρισκόμαστε σε μια τράπεζα, ωραία, μια οβάλ τράπεζα, στην οποία συνερχόμαστε μια επιτροπή με ηγείτορο τον ανώτερο αυτός, ο οποίος είναι στο ανώτατο ανάπτυγμά του εδώ, ο οποίος έρχεται σαν μια φωτεινή οντότητα, έρχεται και σε καλωσορίζει, σε πιάνει από την πλάτη και σε καθοδηγεί και λέει «Περάστε, καθίστε σε αυτό το τραπέζι όλοι, γιατί είμαστε πολλοί». Καθόμαστε σε αυτή την οειδή τράπεζα και βρισκόμαστε γύρω μας. Ξέρεις, εδώ είσαι φως και εσύ, έτσι, και εγώ. Ο ανώτερος αυτός μου επίσης είναι πίσω μου. Ο δικός σου καθοδηγεί όλους γύρω στην τράπεζα. Και κάθονται και άλλες οντότητες. Βλέπουμε θηλίες οντότητες, αρσενικού τύπου οντότητες. Βλέπουμε σεβάσμιους γέροντες. Βλέπουμε μια Λέδη Πόρσια. Έχουμε πολλούς σημαντικούς διδασκάλους εδώ. Σιγά σιγά, γιατί μου τους δείχνει. Δεν μπορώ να περιγράψω. Τι όμορφα ρούχα φοράνε. Βλέπουμε λοιπόν έναν σεβάσμιο με λευκά άπειρα μαλλιά μέχρι κάτω και γένια, σεβάσμιο γέροντα έτσι όπως θέλει να φαίνεται. Σημαίνει ότι είναι ένας αρχαίος των ημερών, είναι ένας αρχαίος στο πνεύμα. Όλοι είναι νέοι, αλλά όταν βλέπουμε κάποιον με αυτή τη μορφή, σημαίνει ότι είναι μια πολύ σεβάσμια οντότητα που παρουσιάζεται επίτηδες έτσι. Για να καταλάβουμε, για μας εμφανίζεται έτσι. Όχι για αυτούς, αυτή είναι φως και ενέργεια. Όμως σε εμάς παίρνουν μια μορφή, ενώ στο έκτο επίπεδο είναι το πεδίο χωρίς μορφή, για μας μόνο γίνεται αυτό, να ξέρεις. Κανονικά αυτή η συνάντηση πρέπει να γίνει στην πέμπτη διάσταση, όπου υπάρχει μορφή. Όμως εδώ έχουμε, γυρίζω γύρω-γύρω, βλέπω τον διδάσκαλο αυτό, θα δούμε ποιος είναι.
αλλά θέλω να δω και τους υπόλοιπους. Είναι κάποιες αγγελικές οντότητες. Εδώ αυτοί έρχονται με τον αγιογραφικό τρόπο της Ορθόδοξης Εκκλησίας για να μου δείξουν, ας πούμε, ότι πολύ γρήγορα ποιοι είναι. Είναι κάποιοι προστάτες άγγελοι. Μετά έρχονται γαλαξιακές οντότητες από την πέμπτη διάσταση, όπου μπορούν να αναλυθούν στο εξής. Έχουμε γαλαξιακούς φίλους και συγγενείς, επιτηρητές, πάρα πολύ ωραία. Δεν μπορώ να περιγράψω πόσο όμορφη είναι. Είναι διάφανη, ξέρεις, είναι άστρα, το σώμα τους είναι ένα διάφανες σύμπαν. Τα απίστευτα στολίδια που έχουν. Εδώ μας δείχνουν ένα μέρος, π.χ. από τη Σύρια γνώση και από τη Σύρια επιρροή, όπου είχε να κάνει και με την Αίγυπτο. Μας δείχνει αυτά που φοράνε στο κεφάλι. Οι βασιλείς και οι θεοί. Πολλοί από αυτούς φοράνε κάτι τέτοιο εδώ. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Να έρχονται με μπλε σώμα. Δεν μπορώ να τα περιγράψω όλα. Θα μου πούν στο τέλος για το σεβάσμιο γέροντα. Βλέπω κάποιες που είναι σαν τις χάριτες, είναι 3-4 μαζί που είναι ένα σύνολο ενεργειών συμπληρωματικών, όπως είναι τα 4 σημεία του ορίζοντα, τα 4 πρόσωπα του Θεού, 4 ποιότητες. Αυτές θα σου συστηθούν, είναι κάτι που χρειάζεσαι σε αυτή τη ζωή, πολύ ωραίο. Είναι σαν να λέει ότι εδώ σου δίνουμε κατευθύνσεις για τη ζωή σου, έναν χάρτη και μια πυξίδα. Ωραίο! Ωραία. Και μετά έχουμε κάποιους ακόμα. Είναι κάποιοι επιτηρητές από κατώτερα επίπεδα, αστρικά, δηλαδή εδώ είναι στοιχειακά, τα στοιχειακά που φυλάνε τη γη, φυλάνε τη χλωρίδα και την πανίδα, τη χλωρίδα κυρίως, και είναι στοιχειακά, είναι νεραϊδοειδή, ας το πούμε, νεϊράιδες. Θα πεις πώς γίνεται, αυτό είναι μέχρι την τέταρτη διάσταση. Ναι, αλλά εδώ έχουν στείλει το ολογραμματικό τους ανάπτυγμα, γιατί θέλουν να παραβρεθούν σε αυτή τη συνάντηση. Προφανώς βρεθήκαμε σε μια σημαντική συνάντηση εδώ. Ο Σεβάσμιος Γέροντας λοιπόν λέει ότι εγώ είμαι εδώ και για σένα, γιατί το ζήτησες. Μου λέει ότι ζήτησα ένα καθοδηγητή πνευματικό δικό μου, που να είναι σαν συγγενής, γιατί στη γη εδώ δεν έχω κανένα. Ο τελευταίος πνευματικός μου φίλος έφυγε το 2015 και έχω ζοριστεί πάνω σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή θα ήθελα και εγώ να έχω κάποιον πάνω από μένα και μου λέει μπορούμε να τα ξαναπούμε εμείς. Πώς λέγεσαι? Ιωβιήλ λέει. Ιωβιήλ, ωραίο, είναι ένα αγγελικό πραγματικά όνομα. Λέει μη με συνδυάζεις. Αυτός όμως είναι και για την Αλεξάνδρα εννοώντας. Λέει μη με συνδυάζεις με την Παλαιά Διαθήκη, δεν έχω καμία σχέση. Αν και μπορεί να επιτήρησα τότε εκείνη την εποχή, γιατί ξέρετε ότι η Παλαιά Διαθήκη σας δόθηκε ως μια μεγάλη απάτη. Γιατί οι ψεύτικοι θεοί ήρθαν και παρίσταναν τον Παντοκράτορα, το ξέρουμε αυτό. Ο Γιαχβέ έκανε το θέατρο του αιώνα. Γι' αυτό και ο Χριστός ήρθε για να ανασκευάσει όσο μπορούσε την αλήθεια. Με την ίδια την αλήθεια. Για να απευθυνθούμε λοιπόν στην Αλεξάνδρα αυτή τη στιγμή και στο τι χρειάζεται, αγαπητοί μας διδάσκαλοι. Καταρχήν πείτε μας ποιος θέλει να μας μιλήσει για τι κάνουμε τώρα εδώ, ποιο είναι το σχέδιό σας για μας, εφόσον εμείς δηλώσαμε πρόθεση. Και η Αλεξάνδρα θέλει να πάρει τα καινούργια της πνευματικά εργαλεία, δεν θα έλεγα όπλα, θα τα πω εργαλεία αυτή την εποχή και κλειδιά, για γρήγορη εξέλιξη και εκλέπτυνση και απόλαυση του σχεδίου της. Μια και τα περισσότερα δεν χρειάζεται να τα περάσει όπως η δική μας γενιά. Λοιπόν, θα μας μιλήσει ο Σεβάσμιος Ιωβιήλ και μπαίνω λίγο στο κανάλι του να μιλήσει μέσα από μένα.
Δηλαδή, όχι να μεταφέρω τα λόγια του, γιατί εγώ βλέπω εικόνες και τις περιγράφω, θέλω να μιλάει μέσα από μένα σήμερα. Μ' αρέσει αυτό και θέλω να το επιτρέψω. Σας καλέσαμε εδώ για μια συνάντηση κορυφής. Είναι μια κορυφαία συνάντηση οντοτήτων από διάφορες παρυφές του σύμπαντος και αυτή τη στιγμή έχετε καλεστεί κι εσείς. Από τη δική σας σφαίρα. Είσαστε οι εκπρόσωποι. Έχουμε λοιπόν 4 από την τέταρτη διάσταση για παράδειγμα, άλλοι 4 από την τέταρτη διάσταση που είναι οι τύπου χάριτες. Οι πρώτοι 4 είναι τα στοιχειακά. Οι 2 είστε εσείς από την τρίτη διάσταση. Από την πέμπτη είναι η Σύριοι και η Ανδρομέδη. Από την έκτη σφαίρα είμαστε εμείς, λέει η ανώτερη αυτή σας επίσης. Και αυτή τη στιγμή έχουμε μια πλήρη παρουσία όλων των κόσμων και μια πλήρη εκπροσώπηση. Ποια είναι λοιπόν τα μηνύματα που θα περάσετε εσείς στους κόσμους σας, οι θεραπείες και οι διδασκαλίες που χρειάζεστε. Επειδή συντονιστήκατε με πολλούς οι οποίοι έχουν τα ίδια ερωτήματα, θέλουμε να σας πούμε ότι όλοι οι εκπρόσωποι εδώ εκπροσωπούν και κάποιες ενσαρκωμένες ψυχές φυσικά, οι οποίες παρακολουθούν και αυτές αυτό το δρόμενο. Μπορεί να μην βρίσκονται όλοι παρόντες εδώ, αλλά θα λάβουν τα μηνύματά τους. Εσείς έχετε το προνόμιο αυτή τη στιγμή να είστε απόλυτα παρούσες. Ευχαριστούμε. Βρισκόμαστε σε μια εποχή λοιπόν όπου ο πλανήτης Γη για πρώτη φορά βρίσκεται σε μια καινούργια ευθυγράμμιση, η οποία δεν ήταν αναμενόμενη αυτή την εποχή, ήρθε πολύ νωρίτερα. Μια πολύ καλή χρονογραμμή, η οποία είναι σαν να ανεβαίνει ο πλανήτης πιο ψηλά και ξαφνικά να γίνεται ορατός στη γαλαξιακή κοινωνία και στην γενική κοσμική, συμπαντική, κοσμική και πνευματική κοινωνία και συχνότητα. Η συχνότητα της Γης έχει ανυψωθεί τόσο πολύ και η ανθρωποψυχική συχνότητα όπου οι άνθρωποι εφημίζονται πνευματικά και το κάνουν πολύ πιο εύκολο η Γη να ανέλθει. Αυτή τη στιγμή ξεριζώνεται πραγματικά η Γη, η μία η Γη από την άλλη, όταν τη στιγμή που βλέπουμε πραγματικά να καταραίουν τα πάντα γύρω μας και γύρω σας και πολύ να θέλετε και βλέπουμε τους ανθρώπους να προσπαθούν να αναστήσουν φαντάσματα ή να λειτουργούν με τους παλιούς τρόπους οι οποίοι δεν λειτουργούν. Είπαμε ότι δεν υπάρχει τίποτα παλιό που να λειτουργεί πλέον σήμερα. Γι' αυτό ας πούμε καταστρέφονται τα είδωλα, το Hollywood το δικό σας βλέπετε ότι πια ο κόσμος δεν πιστεύει πια σε όλους αυτούς τους γελοτοποιούς. Βλέπει τα κοστούμια τους καταρχήν, τους βλέπει πως είναι από μέσα. Αυτό δεν ήταν εφικτό τα προηγούμενα χρόνια, πριν από δεκαετίες. Έπειθαν. Αυτή τη στιγμή το ξέρουν όλοι ότι τα πάντα άλλαξαν και ότι είναι πολύ δύσκολο να παλέψουν ένα τέτοιο φως που έρχεται στον πλανήτη, όσες προσπάθειες και αν κάνουν. Είτε μέσα από τη διατροφή, είτε μέσα από τα φάρμακα, είτε μέσα από τους αεροψυκασμούς που προσπαθούν να καταστρέψουν τα όργανα σας που είναι φωτοευαίσθητα και που κατεβάζουν το φως στη Γη και στα σώματά σας. Να σου πω, κάνω την παρένθεση, γιατί άνοιξα λίγο την πόρτα για κάτι και ξαναλέω για να γραφτεί στα πρακτικά ότι μετά από τόσα χρόνια είμαι τόσο καλά. Πώς θα το πω, δεν χάνω τη σύνδεση αν σηκωθώ, αν πατήσω και καθίσω πίσω στην καρέκλα. Είναι αστεία πράγματα αυτά. Γιατί είμαι πάντα σε σύνδεση. Είναι απλά τα πράγματα. Ωραία. Επιστρέφουμε λοιπόν στον Ιωβιήλ και είναι πολύ συγκλονιστικά αυτά τα μηνύματα. Θέλουμε να υπενθυμίσουμε αυτό που έγινε στο σεμινάριο η Όχρους Φλόγα και η Πάλευκη Ιερή Φλόγα της Ανάληψης 22 Μαρτίου το 25 στο σεμινάριο με τη φίλη, όπου το έχασες εσύ, λέω εγώ τώρα Αλεξάνδρα, όμως δεν το έχασες γιατί τώρα θα πάρεις εδώ το update. Αυτό που παρατήρησαν λοιπόν όλοι είναι ότι ένα κομμάτι του παλιού του εαυτού έχει πραγματικά πεθάνει. Κυριολεκτικά. Αλλά αυτό δεν θα πρέπει να σας τρομάξει καθόλου.
Όμως τους μεγαλύτερους σε ηλικία τους πόνεσε πολύ. Γιατί, ξέρεις, φάνηκε σαν να πέθανε και κάτι. Έχεις δει τον καρκινικό ιστό που είναι μπλεγμένος με τον πραγματικό υγιή ιστό? Όταν καμιά φορά κόβουν ένα καρκινικό ιστό στις εγχειρήσεις, κόβουν και υγιή κάποιες φορές. Αναγκαστικά λοιπόν φεύγει ένα κομμάτι, όμως δεν είναι υγιές. Γιατί φιλοξενούσε την ασθένεια αυτό το κομμάτι. Μοιάζει, αλλά δεν είναι. Άρα, δείχνουμε λοιπόν εδώ ότι τα πάντα μεν καταραίουν, ότι γεννιέστε σε μια καινούργια ύπαρξη, αλλά εκπαιδεύεται λοιπόν, και αυτό είναι για το μέλλον σου που σου λέμε, θα εκπαιδεύεις συνέχεια τον εαυτό σου να συνηθίζεις στον καινούργιο σου εαυτό, γιατί είναι μια εποχή τεράστιας μεταβατικότητας, ας το πούμε έτσι ποιητικά, δεν είναι σταθερή εποχή. Σταθερό θα είναι μόνο το γεγονός ότι έχετε βρεθεί σε μια πιο φωτεινή χρονογραμμή, τη στιγμή που οι προηγούμενες παλαιότερες προφητείες περίμεναν πολύ χειρότερα για αυτή την εποχή. Υπάρχει αυτή η χρονογραμμή, απλά δεν εκτελέστηκε, δεν είστε πάνω της. Υπάρχουν πολλοί πόλεμοι και θα ήσασταν ήδη σε μια στρατοκρατούμενη κοινωνία με ψηφιακή διακυβέρνηση πολύ χειρότερη. Ενώ τώρα τείνει να γίνει σε μια πιο φωτεινή εκδοχή της, για την ώρα. Έτσι λοιπόν αγαπητές, εδώ έρχεστε να μάθετε την τέχνη του να υπέβετε λοιπόν το κύμα. Είναι αυτό που εμφύσισα στη φίλη πριν, γιατί το έγραψε στο βίντεο της. Στο τέλος έγραψε κάποια λόγια. Αυτό εμείς το δώσαμε. Ότι υπέβεται λοιπόν το κύμα της αλλαγής και αυτό το κύμα είναι μονίμως εκεί. Δεν πάει στην ακτή για να ξεσπάσει, για να ηρεμήσει η θάλασσα. Αν σκεφτείτε όμως ότι πάνω στην κορυφή του κύματος υπάρχει ηρεμία σε μια υποτιθέμενα ταραγμένη θάλασσα, όποιος δεν ξέρει να υπεύσει το κύμα πνίγεται και παλεύει μες στην υπερκυμία. Σκέψου όμως εσύ να σερφάρεις πάνω σε αυτό το κύμα. Σκέψου πόσο αλλιώτικη είναι η ζωή για σένα που αφυπνίστηκες πνευματικά από αυτόν που δεν έχει αφυπνιστεί και είναι πνιγμένος στους φόβους του. Όποιος φοβάται λοιπόν καταναλώνει πάρα πολύ ενέργεια μέσα από το φόβο γιατί προσπαθεί να επιβιώσει. Και άρα δεν έχει σύνδεση με την ψυχή του και άρα με το Θεό. Κατάλαβες τώρα πόσο διαφορετική είναι η δική σας οπτική και αίσθηση της ζωής και τη σύνδεση με το πνεύμα. Έχετε λιγότερη αφοβία και εδώ ερχόμαστε στο Χριστό που μας λέει ότι δώσ' τα σε μένα, εμπιστεύσου τα σε μένα, τα θέματά σου, τα προβλήματά σου. Γιατί όσο δεν εμπιστεύεσαι, τόσο είσαι περισσότερο στο κέντρο σου, όπως είπατε με τη φίλη, και τόσο το έργο παίζεται για σένα γύρω σου, κυριολεκτικά. Άρα, σε μια μεγάλη αναταραχή, όπου θα βλέπετε, επειδή θα ζείτε ταυτόχρονα με το Matrix, αγαπητοί μου, θα βλέπετε μια ταραχή στο Matrix και εσείς θα βρίσκετε σε μια αταραξία. Κάποιες λοιπόν θα πνίγονται μέσα στη θαλασσοταραχή, ενώ εσείς θα είστε πάνω στην κορυφή του κύματος και θα απολαμβάνετε. Το κύμα, μην ξεχνάτε, έχει πάντα μια ροή. Μια ροή. Και άμα φύγει το ένα, μπορεί να έρθει το άλλο. Και παφ, θα ανεβαίνετε στο επόμενο. Και το επόμενο θα μοιάζει με το προηγούμενο, γιατί θα είναι στην ίδια συχνότητα. Στην ίδια δόνηση. Γιατί δεν θα καταδέχεστε να πέσετε κάτω. Ανάμεσα από τα δύο κύματα έχεις δει μια μεγάλη κοιλότητα. Εκεί μπορεί να πέσεις και να χαθείς. Γιατί τότε θέλει μεγαλύτερο κόπο για να ξαναβρεις το κύμα σου. Για να ανέβεις πάνω. Γιατί θα πρέπει να κρατήσεις την αναπνοή σου, να σε τυλίξουν τα κύματα από πάνω και να ξαναβγείς, προσπαθώντας να ανακτήσεις την παλιά σου αφοβία και εμπιστοσύνη. Και πόση ενέργεια θα καταναλώσεις για να το κάνεις. Αυτό τι σημαίνει? Ότι τα μαθήματά σας, άρα εσύ Αλεξάνδρα,
Δεν χρειάζεσαι ένα ισχυρό μάθημα για να σε ρίξει κάτω από το κύμα σου και μετά να χάσεις τα πάντα και να πνίγεσαι και να κάνεις τόσο κόπο όπως έχει κάνει η Φίλης. Η Φίλης έχει κινδυνεύσει η ζωή της για να ξαναεπανέλθει πολλές φορές. Και γιατί διάλεξε πολύ δύσκολα μαθήματα που έχουν να κάνουν με άλλους. Δηλαδή να επιβαρυνθεί οι καταστάσεις άλλων. Που να φτάσει σε όρια πολύ δύσκολα για τη ζωή της. Για την υγεία. Και λέει τώρα, όταν θα ξανανεύω στο κύμα, να προσέχω. Εσύ λοιπόν, ερχόμαστε σε σένα και λέμε, όταν έχεις δει πόσο όμορφο είναι το κύμα σου, μόλις δεις ότι πας να πέσεις σε ένα χαμηλότερο κύμα και λες τώρα εγώ χάνω τον ορίζοντα από εδώ, δεν βλέπω. Ενώ πάνω το ψηλό κύμα έβλεπα τα πάντα. Έβλεπα όλους τους κόσμους. Αυτό κάνεις αυτή την εποχή, αγαπητοί. Λες, εγώ δεν θέλω το χαμηλότερο κύμα, αφού μπορώ να είμαι στο ψηλό. Αλλά έπεσες λίγο, παράδειγμα, μέσα από τα εργασιακά περιβάλλοντα, για να δεις πως και αυτοί πνίγονται εκεί χαμηλά, γιατί προσπαθούν να βρουν τον ορίζοντα. Αλλά δεν είναι ικανοί, δεν μπορούν να κρατηθούν πάνω στο ψηλότερο κύμα. Δεν είναι σε αυτό το επίπεδο. Και το επίπεδο δεν είναι μόνο ενεργειακό, είναι και θέμα αρχών. Δηλαδή, είναι ψυχική ποιότητα. Είναι αν κάποιος θέλει να έχει αρχές στη ζωή του και αρετές, να είναι ενάρετος. Εσείς λοιπόν παίζετε με τις αρετές. Ο ενάρετος είναι και τίμιος και έχει αρχές στη ζωή του. Άρα, όταν έχεις αρχές, είσαι σε ένα υψηλότερο αξιακό επίπεδο και ηθικό. Η λέξη ηθική και το ηθικό έχει πολλές σημασίες. Το ηθικό, λέτε έχω καλό ηθικό, σημαίνει είμαι σε υψηλή δόνηση, σε υψηλή δονητική συχνότητα. Άρα η καρδιά μου είναι ανοιχτή, πάλετε στο φως και στη χαρά και δεν θέλει κάτι λιγότερο. Όταν πάλεστε σε αυτή την συχνότητα, είστε στο ψηλότερο κύμα σας. Και από εκεί τα βλέπετε όλα. Έχετε πλήρη όραση των πραγμάτων και βλέπετε το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον ταυτόχρονα. Πώς σου φαίνεται μέχρι στιγμής, Αλεξάνδρα, αυτή η διδασκαλία? Λέω εγώ. Θέλεις να ρωτήσεις κάτι? Λέει Φίλης. Προς το παρόν δεν έχω κάποια ερώτηση στο παρόν. Δηλαδή θα ρωτήσω ακριβώς το που ήθελα. Βρήκα εγώ ερώτηση. Θα ρωτήσουμε για τα χαρίσματα αυτά που σου εμφανίστηκαν και τα όνειρα. Ναι. Ωραία. Και θα μας πούνε επίσης τι θέλουν από εμάς, θα το συνεχίσουμε μετά, εντάξει, το βλέπω. Ωραία, κλείνω μάτια. Θα θέλαμε λοιπόν να ρωτήσουμε για αυτά τα καινούργια χαρίσματα της Αλεξάνδρας, εφόσον βρήκαμε λοιπόν το διδάσκαλο που θέλει να αναλάβει τη διδασκαλία της σήμερα, όπου βλέπει όνειρα προειδοποιητικά, όπου υλοποιεί τις σκέψεις της. Λέει, αγαπητή Αλεξάνδρα, είναι πολύ σημαντικό που δεν έχεις φοβικές καταγραφές στο DNA σου, γιατί θα ήταν περισσότερο συνδεδεμένες με περισσότερα αρνητικά γεγονότα. Δηλαδή οι προειδοποιήσεις που θα είχες θα ήταν μόνο αρνητικές. Δηλαδή οι άνθρωποι του πρώτου επίπεδου συνειδητότητας, αν δεις, πολλές φορές οι παλιοί άνθρωποι λένε είδα αυτό το όνειρο και έγινε αυτό το κακό. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν σύνδεση με θετικά σημάδια, θετικά όνειρα για θετικά γεγονότα. Μόνο για τα κακά. Εσύ λοιπόν εδώ έχεις να θυμηθείς όλες τις κατηγορίες. Απλά έτυχε μέσα στα όμορφα γεγονότα να έχει συμβεί και ένας θάνατος. Και να τον δεις εσύ σαν προειδοποίηση στον ύπνο σου. Εσύ λοιπόν έχεις τη δυνατότητα να συνδέσει με τον ανώτερο αυτό σου και ενώ κοιμάσαι και κανονικά στην καθημερινότητά σου και να σου λέει ότι δεν είναι ότι σε σκέφτονται μόνο οι άλλοι και τους βλέπεις μπροστά σου ή σου τηλεφωνούν, είναι ότι τους σκέφτεσαι και εσύ και έρχονται. Με τον ίδιο τρόπο και με την ίδια λογική, αγαπητοί, μπορείς να κατευθύνεις τις σκέψεις και τα συναισθήματά σου εκεί που θέλεις.
και να υλοποιήσεις, όπως είπατε, ένα όνειρο, ένα σχέδιο ζωής. Θα πείτε ότι μπορεί να είναι γραμμένο στο σχέδιό μου. Ναι, θα σας παραδεχτούμε ότι έχετε ένα γραμμένο κάναβο, έχετε ένα αρχικό σχέδιο. Έχετε το πρώτο σχέδιο, το δεύτερο και το τρίτο τουλάχιστον. Και λέτε, αν πάρω αυτή την απόφαση, ανάμεσα από τους σημαντικούς κόμβους της ζωής μου, μπορεί να πάω να πέσω στην άλλη χρονογραμμή. Με μια άλλη απόφαση διαφορετική. Δηλαδή, θέλω να παντρευτώ αυτόν τον άνθρωπο, δεν τον παντρεύομαι. Τι θα γίνει αν δεν τον παντρευτώ? Θα πέσω σε αυτή τη χρονογραμμή, αλλά το πέσω δεν είναι σωστή λέξη, είναι θα μεταπηδήσω. Και θα πάρω μια άλλη πορεία. Αλλά, ακούστε τώρα, τα πολύ σημαντικά κομβικά γεγονότα θα τα βρείτε έτσι και αλλιώς. Άρα θα επιστρέψετε από όποια χρονογραμμή κι αν είστε στο κομβικό σημείο που πρέπει να βιώσετε. Και τα πιο σημαντικά γεγονότα που θέλετε δεν θέλετε θα βιώσετε στον ίδιο χωροχρόνο όλες οι χρονογραμμές είναι, για παράδειγμα, η γέννησή σας, αλλά και ο θάνατος των γονέων. Για παράδειγμα, αυτό θα γίνει ούτως ή άλλως. Μπορεί όμως εσείς, όταν είστε σε μια ανώτερη χρονογραμμή, άκου τι σου λέει πολύ ωραίο, γιατί εγώ το βλέπω σε εικόνα, απίστευτο. Απίστευτο. Λέει, μπορείτε να αλλάξετε τα συμβόλαια των γονιών σας και των συγγενών σας και να πείτε, τη στιγμή που εγώ έχω φωτιστεί, θα ήθελα να εργαστώ για το ανώτερο καλό όλων. Και σε περιπτώσεις όπως της φίλης, έχει αναλάβει και η γενιά της να καθαρίσει κάρμα πολύ σημαντικό της προγονικής γραμμής ή των γονιών της και λέει ότι, ας πούμε, αν η μητέρα μου πρέπει να φύγει τώρα γιατί τα έχει κάνει σαλάτα και αυτό καταστράφηκε, μπορεί να ανέλαβε να την καθαρίσει και να ζήσει κι άλλο. Άρα, ερχόμενη σε σένα, στο δικό σου σενάριο, λες, τη στιγμή που γράφεις θετικό κάρμα και δεν δημιουργείς αμαρτίες, γιατί η αμαρτία δεν είναι η παλαιάς διαθήκης αμαρτία που σε καίει ο Θεός κλπ. Αμαρτία λέγεται οτιδήποτε παρεκκλίνει από τη θεϊκή συγχρονικότητα και από την αγνωσία Θεού. Όταν δηλαδή έχεις φύγει από το Θεό και κάνεις λάθη για να ξαναεπανέλθεις. Γιατί αυτά τα λάθη είναι οι αμαρτίες, δηλαδή τα μαθήματα που σε χτυπάνε για να γυρίσεις στο Θεό. Στη σύνδεση. Αυτός είναι ο σκοπός του. Εδώ λοιπόν ερχόμαστε για παράδειγμα στους γονείς και λες, μπορεί να δεις στην πορεία να αντιμετωπίσει ένα θέμα υγείας, για παράδειγμα η μητέρα σου. Και λες, θέλω, μας λέει μια καινούργια διδασκαλία εδώ ο δάσκαλος και μας την προτείνει. Και λες, είναι μια δοκιμασία αυτή. Θα ήθελα να εξαγοράσω λοιπόν το μάθημα της μητέρας μου, αλλά πρόσεξε, η παλιά ενέργεια των παλιών μαθητών της γενιάς της φίλης μπορεί να εξαγοραζέ μέσα από δικό της πρόβλημα υγείας, την υγεία κάποιου άλλου. Εσύ μπορεί να πεις, στην απόλυτη δική σου γενιά, στη δική σου εξέλιξη, στο απόλυτο μεταξελιγμένο μοντέλο που είσαι, όπως ήρθες έτοιμη, δεν χρειάστηκε να χτυπηθείς για να βγει, να αναδυθεί αυτό που είσαι, θα πεις, για ελάτε εδώ αγαπητή πνευματική οικογένεια, τα πράγματα έχουν ως εξής. Παράδειγμα, βλέπω μια γυναίκα, μια φίλη μου, μια συμμαθήτριά μου, ένα συγγενή μου να βασανίζεται. Που έχει όμως άμεση σχέση καρμική μαζί του. Και λέει ότι για να εξαγοράσεις λοιπόν εσύ την ποινή αυτού του ατόμου, είτε το δημιούργησε το μάθημα είτε το χρωστούσε, μπορείς λοιπόν να αναλάβεις να εκτελέσεις ένα έργο και να πεις, όπως δίνεται το πρόσφαιρο στην εκκλησία, ονομάζεται υπερηγείας και κεκοιμημένων, τα ονόματα που δίνεται για να προσευχηθεί ο ιερέας και να μοιράσει το πρόσφορο για το καλό αυτών των ψυχών, λες, εγώ θέλω να προσφέρω ένα έργο στο όνομα λοιπόν αυτού του ατόμου, για να καθαριστεί η ενέργεια από το κάρμα του, για να αλλάξει το πεπρωμένο του, να αλλάξει, μου δίνεται λοιπόν αυτή την άδεια. Επειδή είσαι λοιπόν μια οντότητα η οποία έχει κατακτήσει πάρα πολλά στην πέμπτη διάσταση που βρίσκεσαι ως δάσκαλος έτοιμη, όπως είπαμε, έχεις δικαιώματα. Αυτά τα δικαιώματα τα έχεις κερδίσει σε προηγούμενες φάσεις, ή ενσαρκώσεις ή οτιδήποτε. Δηλαδή τις θυσίες σου τις έχεις κάνει.
Είσαι έτοιμη, είσαι μια αναληφθήσα ψυχή που ήρθε εδώ στη γη. Και άρα λες, θέλω να κάνω ένα καλό έργο. Κατάλαβες, Αλεξάνδρα? Και λες, στο όνομα αυτού του ατόμου θα προσφέρω εγώ ένα καλό έργο, θα το ονομάζεις. Είναι πολύ σημαντικό να ονομάζεις γιατί το κάνεις. Γι' αυτό ονομάζουμε ονόματα στα πρόσφορα, λέω η Φίλης. Και γι' αυτό λες, θα πάω να κάνω ένα εθελοντικό έργο στο όνομα της γιαγιάς μου. Ότι θέλω να, παράδειγμα, να μην βασανίζεται τόσο πολύ η γιαγιά και εγώ θέλω μέσα από την προσφορά όπου θα λάβουν κάποιες ψυχές βοήθεια μέσα από μένα, έτσι, και θα γυρίσει στη γιαγιά μου λοιπόν αυτή η καλή κάθαρση. Αυτή η προσφορά ως αντικαθρέφτισμα. Ωραίο! Καταπληκτική διδασκαλία, εκπληκτική. Είναι ακριβώς η εποχή αυτή που θέλουμε να μάθουμε τα επόμενα. Συγκλονιστικό, Πω, τι λέει τώρα. Δηλαδή δεν πας στα τυφλά για να χαλιέσαι και να σπαταλιέσαι. Σου λέει ονόμασέ το. Ονόμαζε. Βάλε όρια. Ας πούμε, όπως είπα και εγώ στην ανώτερη επικοινωνία στο σεμινάριο, όταν έγινε η πλημμύρα και γεμίσαμε λάσπες, κατάλαβα ότι έπεσε όλο το κάρμα όλων των προγονικών δέντρων πάνω μου. Και λέω, από εδώ και πέρα είναι η τελευταία φορά που σας καθαρίζω. Και έκανα επιτήσεις, δηλαδή φώναζα. Δεν είχαμε νερό, λάσπη τώρα. Πνίγηκαν τα σπίτια μας στην πλημμύρα. Και έλεγα ότι ως εδώ σας καθάρισα. Από εδώ και πέρα, you're on your own. Δηλαδή έχετε την ευθύνη σας. Και ξέρεις τι παρατήρησα? Ότι μαθαίνω πράγματα για τις ζωές τους. Είναι μακριά, δεν είμαστε σε επαφή με κάποιους συγγενείς ή βλέπω τη μητέρα μου. Τους πέφτει πολύ διαφορετικό το σενάριο της ζωής τους πάνω στις πλάτες τους. Βγαίνουν, αποκαλύπτονται πράγματα και σκάνδαλα, τα οποία τα πληρώνουν τώρα. Δηλαδή, το ξέρεις όμως ότι μπορεί κάποιοι να σηκώνουν το βάρος κάποιον και να το περνάνε πιο ελαφριά, ενώ αν εσύ λοιπόν πεις ότι κοίταξε, εγώ δεν θέλω σχέση με αυτό. Π.χ. έχεις ένα κακό παππού που νιώθεις, για παράδειγμα, ότι η ενέργειά του ήρθε λίγο στο παρόν σας. Και λες, γιατί οι γονείς μου τώρα βασανίζονται σε αυτό το οικονομικό? Εσύ πρέπει να πεις, εγώ αποκλείω αυτόν τον παππού με τους δικούς σου τρόπους προσευχής και ενέργειας και θα πεις, εγώ προστατεύω τους γονείς μου από αυτό το κάρμα. Επιτρέπετε να τους δώσω με χάρη τους γονείς? Και λέει, ναι. Θα σου πει ναι, γιατί το ζήτησες. Γιατί έχεις το δικαίωμα. Και λες, η ενέργεια και οι συνήθειες εκείνου του παππού που βλέπω ότι πέρασαν π.χ. στη μαμά μου, θέλω να βάλουμε ένα φράχτη γύρω της και να την προστατέψω. Καταλαβες? Άρα με τον ίδιο τρόπο λες, παράδειγμα. Μένω λίγο. Έπεσε ο γενικός, κατάλαβες. Δεν μπορώ να μιλήσω με το μυαλό μου. Πάμε, 5, 4, 3, 2, 1 για να γυρίσω. Ξεκινάει και μου δίνουν εικόνες και για να δω τι λέγαμε. Άρα με τον ίδιο τρόπο, εσύ Αλεξάνδρα, από εδώ και πέρα έχεις τις δυνατότητες και το δικαίωμα και τη δύναμη να επέμβεις για πολύ δικά σου πρόσωπα βέβαια, αλλά πρέπει να είσαι ατόφια, καθαρή και σε πολύ καλή ενέργεια για να μην φορτωθείς ποτέ κάτι από τους άλλους. Και όταν πεις ότι εγώ θέλω να βοηθήσω τη μητέρα μου, αλλά δεν θέλω να φορτωθώ. Κατάλαβες η νέα γενιά τι κάνει τώρα? Τελείωσε να φορτωθούμε το κάρμα των άλλων. Τελείωσε αυτό. Μιλάει η Φίλης και η Γκαλάκτικα. Κατάλαβες? Τελείωσε αυτή την εποχή. Η γενιά σου δεν πρέπει να φορτωθεί τίποτα. Εσύ θα πεις ότι εγώ θα προσφέρω για αυτούς το όνομά σου και θα τους δώσω βοήθεια. Αυτό είναι το καινούριο λοιπόν μήνυμα για όλους μας αυτή την εποχή και είναι πολύ καλό αν το περάσουμε και το μήνυμα και στους υπολείπους για να μάθουν. Συγκλονιστικά ωραίο. Γι' αυτό λοιπόν βλέπετε ότι πολλοί κάνουν καλά έργα
γιατί προσπαθούν να εξασφαλίσουν το καλό τους κάρμα, όπως οι διάσημοι που κάνουν δωρεές, αλλά αυτή είναι μια άλλη κατηγορία, αυτοί δουλεύουν και με άλλες ενέργειες, που δεν είναι επί του παρόντος τώρα. Δεν έχουν έναν Θεό, τα έχουν μπερδέψει λίγο. Εδώ λοιπόν, ερχόμαστε ξανά στον διδάσκαλο. Ο διδάσκαλος λέει, θέλετε να ακούσετε... Ναι. Η οποία ξεφεύγει λίγο, αλλά μου έρθει τώρα. Ό,τι θες. Είναι τελείως ξενικά. Ότι πρέπει να τη ρωτήσω. Η ερώτηση μου είναι σχετική με την μελλοντική οικογένεια. Ναι. Μελλοντική οικογένεια. Της οικογένειας ήταν βαρύ. Ναι, το ξέρω. Αυτή τη στιγμή το ξέρω. Μήπως φαίνεται, ναι, το ξέρω ότι το είπατε. Τώρα. Μήπως φαίνεται πιο χαρακτηριστικά κυριαρχούν στον σύζυγο των ελληνικών στην οικογένεια. Επειδή δεν είναι μόνο ένας σύζυγος, δεν είναι ένας μόνο σύζυγος, έχεις επιλογή να επιλέξεις, δεν έχεις μόνο ένα σύζυγο να επιλέξεις, έχεις και άλλες αδερφές ψυχές. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή είναι 3 διαφορετικοί άνθρωποι. Σε 3 διαφορετικές ηλικίες σου, μπορεί δηλαδή να κάνεις σταθμό 1, σταθμό 2, σταθμό 3 και να διαλέξεις έναν από τους 3 βέβαια, έτσι. Και να πεις ότι με αυτόν ή με το ίδιο άτομο, όχι τώρα, π.χ. μελλοντικά. Δηλαδή να τον γνωρίσεις τώρα και να πείτε ότι εγώ θα πάω ένα ταξίδι, έχω δουλειά στο εξωτερικό να φύγει και να γυρίσει μετά από κάποια χρόνια και να βρεθείτε και να πείτε πάμε. Δηλαδή παίζει ο χώρος, ο χρόνος και τα άτομα. Είναι αυτές οι συντεταγωγές. Άστο καλό. Έχεις ήδη, αχ. Υποψηφίους. Βέβαια τέτοιο κορίτσι. Θα σε ρωτήσω κάτι. Εσύ σκέφτεσαι σοβαρά το γάμο από νεαρή ηλικία να κάνεις? Όχι. Εντάξει, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Γιατί ξέρεις κάτι, θα έρθουν και άλλοι άνθρωποι στη ζωή σου. Δεν είναι απαραίτητα επειδή έχεις 3 στο μυαλό σου ότι είναι αυτοί οι 3. Όμως, μπορεί κάποιος να παραμείνει μέχρι τότε που θα έρθει η ώρα να κάνεις μια επιλογή και να είναι όντως το ίδιο άτομο από αυτούς που ξέρεις σήμερα. Λοιπόν, πώς θα διαλέξουμε το λιγότερο αρνητικό κάρμα? Και μας λέει εδώ ότι η ψυχή σου έχει τη δυνατότητα να επιλέξει το καλύτερο δυνατό σενάριο από την οσμή της κατάστασης. Δηλαδή θα το μυρίζεσαι σε αλλαγωνικό. Πρώτα απ' όλα δεν θα χρειάζεται μόνο να μελετήσεις το γενεαλογικό δέντρο του άλλου. Με έναν μαγικό τρόπο να ξέρεις ότι εσύ προστατεύεσαι αρκετά από το κάρμα της οικογένειας σου. Εντάξει. Δηλαδή αν είχατε θέματα, φαίνεται πραγματικά έχεις προστασίες. Δηλαδή υπάρχει μια προστασία να μην φορτωθείς εσύ αρκετές αμαρτίες. Δεν ξέρω, υπάρχει πώς θα το πω, δίνεται ένα είδος χάρης αυτή τη στιγμή. Θα μπορούσε π.χ. η μητέρα σου να αρρωστήσει πολύ σοβαρά και δεν αρρωσταίνει. Να το πάμε αλλιώς, κατάλαβες? Γιατί? Μπράβο. Ή να έρθει μια οικονομική πολύ μεγάλη δυσκολία στην οικογένεια και να είναι από αμαρτίες γονέων που παιδεύουν στέκνα. Από παππούδες. Και τι κάνεις εσύ, είσαι ο εξισορροπητής εκεί στην οικογένεια και λέει η ενεργειά σου και η οντότητά σου, δώστε μου εμένα να κάνω καλό και δεν θέλω οι γονείς μου να επηρεάζονται. Σου λέω ξανά, έχεις μια σπίδα μέσα στο σπίτι που τη βάζεις εσύ και τους προστατεύεις από τον εαυτό τους, από το παρελθόν τους. Μπράβο, αυτό εγώ δεν το είχα. Εσύ είσαι εξελιγμένο μοντέλο, έχεις πάρει καινούργια όπλα. Εγώ ήρθα με άλλο σχέδιο. Εσύ, γι' αυτό τι μας δείχνει? Ότι η γενιά σας, οι καινούργιοι αστροσπόροι, δεν έχουν κάρμα σοβαρό. Γιατί? Παρόλο που είχε η γονεϊκή σου οικογένεια κάρμα σοβαρό, υπάρχει ένα όριο το τι θα μεταφερθεί σε σένα.
με λίγα λόγια, όταν δεν έχεις κάρμα, σημαίνει ότι είσαι μια ψυχή που τους επέλεξε και δεν έχεις πάρει και το φορτίο τους. Αλλά τι κάνεις? Λες, αν εγώ θέλω να πάρω ένα κομμάτι από το φορτίο της μητέρας μου, πρόσεξε, δεν θα το φορέσω πάνω στο σώμα μου, θα το κάνω έργο, θα το κάνω με τουσίωση. Τι είπαμε? Θα κάνω ένα έργο και θα ονομάσω ότι αυτό το προσφέρω για την υγεία της μητέρας μου. Αυτό το προσφέρω για τα οικονομικά της. Κατάλαβες? Είναι πάρα πολύ διαφορετικό το δικό σου σχέδιο από το δικό μας, από τις γενιάς μας. Δηλαδή είναι πολύ ανώδυνο αυτή τη στιγμή. Απλά τι γίνεται? Θέλει να είσαι πάντα στο κύμα σου. Δεν κάνει να πέσεις. Άμα πέσεις, μπορεί όντως να φορτωθείς. Πολλά. Κατάλαβες? Και πώς πέφτεις? Προσοχή στις σχέσεις. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί όταν κάνουμε συνδέσεις, συνδεόμαστε με τα πάντα των άλλων και μέχρι το γενεαλογικό τους δέντρο. Δηλαδή μπορεί να έχει μέχρι και κατάρρευση αυτό το δέντρο. Δεν ξέρουμε τι έχει. Βλέπεις εσύ τι ενέργεια σου αποπνέει ο άλλος, γιατί συνδέεσαι μέχρι και με τις σχέσεις του που έχει κάνει. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Ή αν είναι φοβικός ή τοξικός, θα σε διαλύσει. Θα χάσεις τα πάντα. Εσύ όμως δεν έχεις τέτοιο μάθημα. Δηλαδή, όχι δεν έχεις, δεν το θέλεις. Λες δεν το αξιώνω στον εαυτό μου. Καταλαβες? Να θυμάσαι πάντα ότι δεν είναι αγάπη, δεν είναι για μένα. Δεν είναι για μένα αυτό. Ενώ φαίνεσαι έτσι, τι γλυκιά κοπέλα, ξέρεις, εκεί πέφτουν όλοι σε αυτήν την παγίδα. Η γλυκιά κοπέλα που θα... Εντάξει, δεν υπάρχει εντάξει εδώ. Κατά βάθος είσαι killer όμως. Είδες τι είπες? Δεν μου κάνει αυτή τη δουλειά, φεύγω. Ούτε αυτοί ακόμα δεν πιστεύουν ότι εσύ πως έφυγες. Σου λέει, δεν της το είχα. Ότι έχει χαρακτήρα. Μπράβο. Εδώ λοιπόν θα πρέπει η επιλογή συντρόφου να είναι πολύ αυστηρή από την πλευρά σου. Και να μην κάνεις καμία έκπτωση. Γιατί? Να σου πω κάτι, δεν είναι μια εποχή παλιακή που βρεις κανέναν και αυτός ήταν. Μπορείτε να επιλέξετε όποιον θέλετε. Ούτε, πώς θα σου πω, δεν είσαι περιορισμένη ικανότητας. Η εμφάνιση είσαι μια χαρά. Έχεις και τα χαρίσματά σου στα εξωτερικά και λες, εγώ έχω ένα φως. Βλέπεις την ψυχή σου που έχει φως. Γιατί να μην είσαι με ένα φωτεινό άνθρωπο, μια φωτεινή ψυχή? Όπως πολύ ωραία βλέπω ένα ζευγάρι στην ομάδα μας που τους ξέρω από πάρα πολλά χρόνια και είναι δύο φωτεινά πλάσματα. Αυτά τα δύο φωτεινά παιδιά, έχω να σου πω, έχουν δημιουργήσει μια οικογένεια με φωτεινά άλλα πλάσματα. Έχουν φέρει αγγέλους στη γη. Δεν μπορεί να πάρεις ένα καλικάτζερο και τον κάνεις άντρα σου και να προσπαθείς να τον κάνεις άνθρωπο. Ποτέ δεν θα μπεις σε αυτή τη διαδικασία. Μην το κάνεις ποτέ αυτό. Δεν κολλάμε, έφυγες. Δεν είμαι χαρούμενη, έφυγες. Δεν θα πληρώσει κανείς με δυστυχία. Γιατί τότε θα πέσεις σε μια άλλη παράλληλη ζωή σου που δεν θα είναι καθόλου καλή ζωή. Και θα πει, θέλει αυτή τη χρονογραμμή, ας την επιλέξει, δικιά της είναι, ορίστε, πάρτε. Θες δυστυχία? Μπορείς να γίνεις δυστυχισμένη, δεν είναι τίποτα, κάνεις απλά βλακίες. Και έχεις χαμηλή αυτοεκτίμηση και νομίζεις ότι αυτός είναι και δέθηκα μαζί του και δεν μπορώ να ξεκολλήσω. Μην ξεχνάτε ότι το σεξ, μας λέει ο Ιωβίλ, είναι συνήθως βρώμικο. Δηλαδή, είναι πολύ η αγάπη και ο έρωτας, ο αγνός και ο κανονικός δεν υπάρχει στην τρίτη διάσταση. Πρέπει λοιπόν να κατακτήσετε το καλύτερο δυνατό σενάριο με σύντροφο, γιατί οι άντρες συνήθως είναι πιο υγιεινοί και πιο που λέει η φίλης. Λοιπόν, το ζωικό τους κομμάτι ας είναι όσο γίνεται το λιγότερο ζωικό, δυνατό. Καταλαβες? Θέλω να εστιάσουμε λίγο στους συντρόφους. Θα έρθει να ρωτήσεις και εσύ κάτι πάνω σε αυτό. Αισθάνομαι ότι πρέπει να το αναλύσουμε λίγο. Ναι, ισχύει. Τώρα είμαι εντάξει στη σχέση. Πιστεύω ότι μου έχει δοθεί ένας άνθρωπος που είχα ζητήσει να έρθει ακριβώς. Και μου έχει έρθει με όλα τα χαρακτηριστικά που ζήτησα. Δεν θα Μπράβο! Ναι. Τίποτα. Δηλαδή είχα πάρει ένα τετράδιο, είχα γράψει ακριβώς ό,τι θέλω και ήρθε έτσι όπως το λέει. Ακριβώς.
Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Πώς είναι η οικογένειά του, πώς σου φαίνεται το ιστορικό της οικογένειας, η ιστορία της οικογένειας του πώς σου φαίνεται? Η ιστορία του μου φαίνεται τόσο ήρεμη και δεν έχει τοξικότητα, δεν έχει κάρμα, είναι όλο μια χαρά. Αλήθεια! Δηλαδή ήρεμη η οικογένεια, καλή ροή, Πολύ. Ξέρεις κάτι, μοιάζεται ρε παιδί μου και εσύ έχεις αυτή την ηρεμία. Κάτσε. Λέω. Ναι, εντάξει. Αλλά τώρα ναι, σίγουρα. Αλλά το τώρα που θέλει στο ζήτης, αυτό μου ήρθε. Όσο παραδείγμα. Ότι το παρελθόν πολλές φορές γυρνάει με ένα πολύ ταράξιμο τρόπο. Δηλαδή το ένα που μου έχει κολλήσει στο μυαλό από τότε που είμαι πολύ μικρή, ενώ δεν έχει γυρίσει όμως στο κάτι. Θα σου πω. Πολλές φορές επικοινωνούμε. Εντάξει, θα σου πω κάτι. Θα σου πω από την εμπειρία μου και από την πνευματική συμβουλή. Δεν είναι ποτέ τίποτα όλο αυτό. Είναι ένας δάκτυλος που μπαίνει όλη την ώρα για να κάνει ζημιά. Τίποτα άλλο. Το παρελθόν είναι παρελθόν. Αν κάτι νιώθεις για αυτή την ψυχή, συνήθως είναι ένας τοξικός λόρος. Που συνήθως δουλεύει στο κατώτερο αστρικό, κατάλαβες, για να σε τσιγκλώνει και για να πάει να σου χαλάσει αυτό που έχεις. Δηλαδή, αν κάτσεις και μετρήσεις, γιατί τι λέω εγώ οι φίλοι, οι άνθρωποι είναι τα έργα τους. Ούτε τα λόγια, ούτε τίποτα. Και λέω επίσης, έχω ένα άλλο ρητό και λέω, μαζί μου είναι όποιος είναι μαζί μου στο σήμερα. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Είναι σαν να μην συνέβη ποτέ τίποτα και όποιος είναι παρόν τώρα με μένα, αυτός είναι μαζί μου. Κοιτάω λοιπόν στη ζωή μου γύρω, ποιοι είναι αυτοί. Αυτό το άτομο λοιπόν είναι ότι στο παρελθόν σου. Εφόσον δεν είναι στο παρόν σου, με έναν καλό επικοδομητικό τρόπο, δεν είναι. Βλέπεις να είναι με έναν τρόπο, αυτός ας πούμε σε σκέφτεται, θα ήθελε ξανά να σε ξαναδεί. Υπάρχει κάτι και από την πλευρά του. Εντάξει, απλά εσένα σου έχει μείνει, σου έχει κολλήσει. Δεν το έχουμε ξεκαθαρίσει πολύ, έχουν μείνει πράγματα στη μέση. Θα σου πω ότι κάτι δεν έχετε ολοκληρώσει. Αυτό. Ναι. Τελικά διαπιστώνεται ότι τίποτα δεν χρειαζόταν να ολοκληρωθεί. Στο λέει η εμπειρία η δική μου. Και ότι, να ρωτήσω κάτι, ήταν μια τοξική όμως σχέση. Ρωτάω εγώ νοητικά. Ωραία, θα σου πω κάτι που είναι υπογραφή. Και να βρεθείτε, δεν θα γίνει τίποτα επικοδομητικό και εξηγιαντικό. Δεν θα νιώσει τίποτα να άλλαξε και θα είναι μια ιδέα. Δηλαδή, έχω παρατηρήσει ότι, ας πούμε, εγώ έχω δώσει μια ευκαιρία να θεραπευτεί μια σχέση. Μετά από ένα χρόνο παύσης. Κατάλαβα ότι όντως κάτι έπρεπε να ολοκληρωθεί, αλλά δεν φάνηκε πουθενά. Δηλαδή, λέω κάτι θεραπεύσαμε και τελικά αν δεις την εξέλιξη του ανθρώπου αυτού ή εγώ τι μου άφησε ή αν ήταν όντως αντάξιος, είναι όλα μείον. Κάτω στα τάρταρα. Και λέω, ήταν ένα κάρμα που έπρεπε να εκπληρωθεί, τίποτα άλλο. Δεν ήταν για να γίνει τίποτα καλό. Μόνο για να κλείσει ο κύκλος. Καταλαβες, δηλαδή πραγματικά και πότε έρχονται αυτοί. Όταν έχεις κάτι πραγματικά καλό στη ζωή σου. Είναι παγίδα, καθαρά, τίποτα άλλο. Δηλαδή και στο κεφάλι σου. Και επίσης, μπορείς να κάνεις το εξής. Θα συγκεντρωθείς και θα μιλήσεις στον ανώτερο αυτό του. Υπάρχει περίπτωση, δηλαδή, αν μιλήσεις στον ανώτερο αυτό του, να τον δεις και μπροστά σου την άλλη μέρα, γιατί μου έχει συμβεί εμένα. Και να πεις. Τι θες να του πεις, δείξε μου, ξέρω εγώ, τι είναι αυτό που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Αν υπάρχει, δείξτε μου σε 10 μέρες. Πες ότι σε παίρνει ένα τηλέφωνο αυτός ο άνθρωπος από το πουθενά. Γιατί γίνεται και αυτό. Πρέπει να προσέξεις επίσης τι θα γίνει. Γιατί αυτό μπορεί να είναι, ο ανώτερος αυτός σου τον έφερε. Αυτός τι θα κάνει. Δεν είναι πάντα συνδεδεμένος με τον ανώτερο αυτό του. Άρα μπορεί να παίξει ένα έργο που δεν είναι το καλύτερο. Θέλει πάντα να είσαι εσύ προσεκτική. Αξίζει τον κόπο όμως όλο αυτό. Ναι, εγώ λέω το άλλο, να το ξαναδείς, να πείτε τι.
Το καλύτερο ξέρεις ποιο είναι? Όχι, θα σου πω εγώ ποιο είναι το καλύτερο. Γι' αυτό σου λέω μην κουνιέσαι από το κέντρο σου. Το καλύτερο ποιο είναι? Όποιος είναι εντάξει και κύριος και ωραίος, ας έρθει ο ίδιος και να πει έλα εδώ. Να σου πω κάτι. Θέλω να σου ζητήσω μια συγγνώμη. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνεις τώρα στη ζωή σου. Εύχομαι να είσαι ευτυχισμένη. Αλλά αυτή είναι η πράξη που πρέπει να γίνει. Ή να πει καλά είσαι, πώς είσαι. Έτσι απλά ανθρώπινα. Το κάνει κανείς αυτό? Όχι. Άρα ό,τι δεν δούλεψε πρέπει να το αφήσουμε να φύγει. Να το στείλουμε θεραπεία και να προχωρήσουμε στη ζωή μας. Όλοι μπορεί να έχουμε μερικά αγκαθάκια, μέχρι που τελικά καταφέρουμε μέσα από τις θεραπείες μας να τα θεραπεύουμε σε κβαντικό πεδίο, δηλαδή στο χρόνο. Εγώ έχω φτάσει σε σημείο να έχω αμνησία. Μπορεί να έχω περάσει δύσκολα, αλλά έχω αμνησία. Αρχίζουν και σβήνουν οι μνήμες. Γιατί καθαρίζει και θεραπεύεται το ενεργειακό αποτύπωμα. Από πληγές, από τοξίνες, ψυχοτοξίνες και τραύματα. Γιατί και εγώ γνώρισα νάρκισσους, ας πούμε, που είναι πάρα πολύ επικίνδυνη κατηγορία. Μπορεί να σου κάνει πάρα πολύ κακό στην ψυχή σου. Οπότε, όταν έχεις κάτι τόσο όμορφο στη ζωή σου, πραγματικά δεν υπάρχει λόγος να σκεφτείς τίποτε άλλο. Να μην βάλεις κάτι και να χαλάσεις. Θα σου έλεγα εγώ σαν συμβουλή. Όχι. Οκ. Να μπω λίγο μες στη σύνδεση. Και ήθελα να μας πούνε τι θέλουν να κάνουν και με τους υπολείπους. Δηλαδή, τι μηνύματα θέλει να περάσει αυτή η Επιτροπή στους υπόλοιπους εκπροσώπους κόσμων. Λέει, τόση ώρα που μιλάμε με εσάς, σε παράλληλο σύμπαν έχουμε μιλήσει και με αυτούς. Αυτοί έχουν πάρει τη δική τους διδασκαλία. Και λέω εγώ, γίνεται? Βέβαια γίνεται, λέει, απλά εσείς δεν μπορείτε να το κατανοήσετε, αλλά το ξέρετε τι γίνεται. Ωραία. Θέλετε να μας πείτε κάτι, ρωτάω εγώ, από τα δικά τους μηνύματα για τους δικούς τους κόσμους, έχουμε κάτι? Μόνο ό,τι αφορά τη γη σας, όπως μιλήσαμε στα στοιχειακά, λέει Πόρσια. Δηλαδή Πόρσια λέει ότι ο πλανήτης σας βρίσκεται σε μια σοβαρή καμπή της ιστορίας του και πάνω στο... Ένας λόγος που είναι πολύ λιγότερες, λέει, οι καταστροφές οι φυσικές, που είναι ήδη πάρα πολλές, έχουμε πάρα πολλά ηφαίστεια και τσουνάμι και την πέλαση του νερού, είναι ότι έφυγαν πάρα πολλές ψυχές και μέσα από τον ιό εργαστηρίου, οι οποίες είχαν συμβόλαιο να φύγουν και αυτές που φεύγουν ακόμα και τώρα κάποιοι νέοι άνθρωποι. Μας λέει η Πορσία ότι αυτοί ελαφρύνουν πάρα πολύ την ενέργεια του πλανήτη φεύγοντας, γιατί καθαρίζουν φεύγοντας, όπως καθάρισε ο Χριστός με την εξώδια φυγή του, την αμαρτία. Έτσι και κάθε ψυχή που φεύγει παίρνει κάτι σκοτεινό από την οικογένειά του και από το οικογενειακό του καρμικό φορτίο. Έχουν φύγει εκατομμύρια άνθρωποι αυτή τη στιγμή και έχει ελαφρύνει πολύ ο πλανήτης, αλλά την ίδια ώρα ανταποκρίνεται στις κοσμικές, λέει, ισχυρές ενέργειες που έρχονται μέσα από τη ζώνη φωτονίων, δηλαδή από την καρδιά του Θεού. Είναι η εποχή αυτή λοιπόν της μεγάλης ανύψωσης της συχνότητας και θα μπορούσε, μας λέει η Λέδη Πόρσια, που μιλάει με τα στοιχειακά λοιπόν που προστατεύουν τη γη, γιατί και εσείς είστε φύλακες της γης και γαλαξιακή σαμάνη, ότι θα μπορούσαν να είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα, ακόμα και αν όντως γίνουν και πολύ ισχυροί σεισμοί που γίνονται, να ξέρετε ότι θα μπορούσε να είναι πολύ πολύ σκληρότερη η κατάσταση του πλανήτη, γιατί θα έχει μια εξέλιξη. Εσείς λοιπόν καλείστε και όπως και τα στοιχειακά να φυλάτε τον πλανήτη σας, να τον αγαπάτε και να τον σέβεστε και να στέλνετε αγάπη και φως στον πλανήτη Γη. Όπως και κάνετε και μέσα από τις συνεδρίες που προσφέρετε στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας αυτή την τεράστια προσφορά φωτός του Θεού για τον πλανήτη και διαλύεται τα ματριξικά πλέγματα. Έχετε ήδη προσφέρει πάρα πολλά. Πώς θα ήθελες, λέει η Λέδη Πόρσια,
να προσφέρεις για αυτόν τον πλανήτη? Ποιο είναι το δικό σου ταλέντο? Με ποιο τρόπο αγαπάς τη γη? Εγώ. Ναι, με προσευχή δηλαδή, ότι θέλω ας πούμε ο πλανήτης Γη να είναι σε ισορροπία, ότι μιλάω στη θάλασσα, μιλάω στη γη, μιλάω στα βράχια, μιλάω στα βουνά, μιλάω στα δέντρα, μιλάω στα λουλούδια, γιατί τώρα αυτή είναι η γλώσσα μας. Ναι, αυτό σε ρωτάει, δηλαδή ξέρει τι κάνεις, απλά σου λέει εσύ πώς το βλέπεις συνειδησιακά. Εγώ θεωρώ ότι όποιος αγαπάει τη γη, τον αγαπάει πίσω. Μπράβο. Ωραία. Σωστό. Ναι. Είμαστε προστάτες του πλανήτη λοιπόν και της μητέρας Γείας. Είναι αλήθεια αυτό. Άμα δηλαδή προστατεύει τη γη, προστατεύει τη γη. Όντως. Ότι συμφέρει το σπίτι και όλα. Ναι, δηλαδή για μένα ας πούμε που ήρθε ο κατακλυσμός του Νόε, κάποια στιγμή λέω τώρα εντάξει, είναι Νόε αυτό. Και όμως δεν με... Και έχω γράψει στην κοσμική μύση στο βιβλίο της Γης στην πέμπτη διάσταση και λέω ότι αν αγαπάς τον πλανήτη Γη και είσαι σε σύνδεση μαζί του, δεν θα σε πνίξει, δεν θα σε ρίξει στα χαλάσματα, δεν θα σε κάψει. Δεν μπορώ να πω ότι με έπνιξε η Γη, μπορεί να έπνιξε το σπίτι, αλλά δεν πνίγηκα εγώ. Καταλαβες? Μπορεί να πέρασε η φωτιά από δίπλα μου, αλλά δεν έκαψε το σπίτι μας. Καταλαβες? Πήγε πιο πέρα. Είδαμε και τη φωτιά να περνάει. Είδαμε και την επέλαση του νερού. Είδαμε και το σεισμό σε άλλα χρόνια. Δηλαδή, είδα έναν τεράστιο σεισμό 6 και ρίχτερ στη Λάρισα, στον 4ο όροφο. Δεν έχω ξαναβιώσει τέτοια τραγική. Όχι, έχω ξαναβιώσει, τέλος πάντων, άλλο τα ατυχήματα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα είναι... Απλά φωνάζα το Χριστό, ας πούμε. Κι όμως, με ρωτάνε κάποιοι μετά, εσύ φώναζες το Χριστό? Λέω, ναι, δεν το λέω, μας έσωσε. Τι να τους πω? Όντως, μας έσωσε. Δηλαδή, η μητέρα Γη, που τη λατρεύουμε λοιπόν και εγώ λέω ότι είμαι γαλαξιακός αμάνος και είμαστε όλοι, όντως με προστάτεψε. Δεν με πήρε μέσα από φυσική καταστροφή. Γιατί, ας πούμε, εγώ οργάνωνα πάντα, συντόνιζα ομάδες για καθαριότητα. Απίστευτη καθαριότητα με συλλόγους, με μηχανήματα, με πάρα πολλά. Από μικρό παιδί καθάριζα τις ακτές και πάει λέγοντας. Ας πούμε, για να δείξεις εσύ την αγάπη σου στον πλανήτη Γη, δεν χρειάζεται παράδειγμα να κάνουμε κάτι κραυγαλαίο, μεγάλο και ακραίο. Κατάλαβες, μπορείς να χαιρετάς τον ήλιο το πρωί, να λες καλημέρα ήλιε μου, ακόμα και αν ο ήλιος είναι πίσω από τα σύννεφα. Και να λες, σε ευχαριστώ Θεέ μου που έχω άλλη μια μέρα εδώ, είμαι υγιής. Και να έχεις τόση αγάπη και χαρά μες στην καρδιά σου, που να μην σε αγγίζει η συννεφιά. Γιατί αν σκεφτείς ότι είσαι σε ένα αεροπλάνο και πετάς, πάνω από τα σύννεφα είσαι στον ήλιο. Δηλαδή ο ήλιος, η γη, τα στοιχεία, το ορίζοντα, τα 4 στοιχεία. Ναι, είναι τα 4 στοιχεία που μας είπαν πριν οι 4 χάριτες που είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Και λέει 4 στοιχεία, 4 αρετές. Για μιλήστε μας κι εσείς αγαπητές χάριτες. Τι θέλετε να προσφέρετε λοιπόν στην Αλεξάνδρα? Πάνω λοιπόν στο θέμα που συζητάμε για τον πλανήτη Γη και για την προστασία σας, λέει μία από αυτές. Λέγονται ευχαρής ρόδαλης, ισχύς και ένωσης. Ωραία! Για να τα γράψω. Ωραία! Ευχαρής ρόδαλης, ισχύς και ένωσης. Απίστευτο. Λοιπόν, εύχαρης, ρόδαλης, ισχύς και ένωσης. Οι 4 χάριτες. Wow. Τι θέλετε λοιπόν να δώσετε στην Αλεξάνδρα ως εφόδιο? Πρώτα απ' όλα λέει της δίνουμε τα ωραία ροζ τριαντάφυλλα. Η ρόδαλης. Η εύχαρης λέει χαίρεται όταν μυρίζει το άρωμά τους. Η ισχύς λέει παίρνει δύναμη από αυτό το άρωμα. Και η ένωση είναι όταν δημιουργώ, ενώνω λέει τα στοιχεία που έλαβα
και δημιουργώ μέσα από την έμπνευση αυτή. Άρα, βρίσκεσαι, λέει, σε μια ωραία σύνδεση με τον πλανήτη σου, μέσα με τη φύση, μέσα από τις εμπνεύσεις που σου δίνει και μέσα από αυτή την ωραία ενδυνάμωση που παίρνεις από τη γη, δημιουργείς. Σου δίνει δύναμη η γη. Καταλαβες? Τώρα ακούω. Είδες, παίρνεις το λουλούδι, το μυρίζεις, γεμίζεις με την ενέργειά του και έχεις μετά τη διάθεση να κάνεις πράγματα. Αυτός είναι ο κύκλος των 4 στοιχείων που δίνουν αυτές οι χάριτες. Καταπληκτικές. Εδώ πέρα, μισό λεπτό να γυρίσω και το πάρω. Το πάρω εδώ. Να τα. Τρώω στην εντάφυλλα. Να τα. Να τα, ακριβώς. Αυτά είδα. Ωραία, αυτά είδα. Αυτά. Ακριβώς. Και μάλιστα αυτά τα δικά της τα ροζ έχουν και κάτι διαμαντάκια πάνω, ξέρεις, αστράκια βέβαια, γιατί είναι αλλοδιάστατα. Και είναι ένα ροζ μοβ πολύ ωραίο χρώμα, αλλά είναι ολοζώντανα και υπέροχα. Καμία σχέση έτσι όπως τα ξέρουμε. Μπράβο. Να σου πω κάτι, μας δείχνει εδώ ότι είναι ωραίο να το έχεις σαν σύμβολό σου και να το βρεις να το φοράς σε σκουλαρικάκι, εδώ λαιμό, κάτι. Ξέρεις, τα τριανταφυλάκια μας λέει ότι μπορείς να τα έχεις σαν σύμβολό σου για να έχεις αυτή την όμορφη επαφή με τη μητέρα γη. Γιατί δείχνει ότι και σε προηγούμενες σου υπάρξεις και σε τέτοια σχέση με λουλούδια, με τη φύση, που όταν υπήρξες εδώ στη γη είχες επαφή με τη φύση. Ωραίο. Και με το άρωμα από τριαντάφυλλο. Ό,τι μυρίζει τριαντάφυλλο, ακόμα και το λιβάνι τριαντάφυλλο. Κατάλαβα. Μ' αρέσει το υπεροκειανό, ναι. Πάρα πολύ, ναι. Έχει και ωραίες κρέμες τριαντάφυλλου. Θέλει κάποια κυρία να μας πει για τις σχέσεις? Λέει η Ρόδαλης. Είναι ειδική στον έρωτα. Η Ρόδαλης λέει ότι δίκιο έχει φίλης. Να θυμάστε πάντα ότι όταν κάτι σας τσιμπάει μες στην καρδιά σας δεν είναι καλό. Μπορεί να είναι ένας έρωτας, αλλά έχει τσίμπημα αυτός ο έρωτας. Κατάλαβες? Καλύτερα να έχεις, λέει, μια όμορφη γλυκιά αγάπη παρά ένα χτυπητό έρωτα που σε χτυπάει. Και τι έγινε δηλαδή, αν είναι τελικά ο έρωτας? Είναι κάποιες ορμόνες και κάποιες συνάψεις, λέει, που πατιούνται σε σένα. Γιατί, λέει, σας αρέσει ένας άνθρωπος? Γιατί ξεσηκώνονται οι ορμόνες και πατιούνται συγκεκριμένα κουμπιά. Αυτά τα κουμπιά, λέει, δεν είναι πάντοτε τα καλά σας κουμπιά και δεν είναι για το καλό σας. Κατάλαβες? Δηλαδή, ακόμα και αν είναι ένα πάθος ερωτικό, το ερωτικό πάθος είναι ερωτικό πάθος. Δεν οδήγησε ποτέ σε κάτι καλό, μας λέει. Δηλαδή, μόνο σε εγκλήματα. Καλό και αυτό. Λέει, δείτε την ιστορία παλιά. Ας πούμε πώς, παράδειγμα, ο Ναπολέον, λέει, Μποναπάρτης και η Ζωζεφίν, έτσι τη λέγανε τη γυναίκα του, κάτσε, η γυναίκα του, λέει, μπορεί να είχε ένα πάθος μαζί της, παρόλο που είχαν και εραστές. Λέει, κάποιες φορές όμως, λέει, αποφάσεις που έπαιρνε γιατί ήταν κοπαθιασμένος μαζί της, ήταν και δικές της. Και δεν ήταν, λέει, πάντα οι σωστές. Κατάλαβες, ένα πάθος δεν είναι ποτέ καλό. Σε τυφλώνει. Και δεν το χρειάζεσαι. Πάντα μας λέει ότι η ισχύς θέλει να μιλήσει. Η ισχύς λέει ότι πάντα, λέει, από μια κατάσταση λείπει κάτι άλλο. Αλλά αυτή είναι η τρίτη διάσταση. Είναι θέμα επιλογής. Δεν μπορείς να τα έχεις όλα. Όποιος θέλει να τα έχει όλα, κάπως θα πληγωθεί και θα πάθει ζημιά στην πορεία. Εντάξει, ή θα ζημιώσει άλλους. Θα πρέπει να επιλέγετε. Γιατί βλέπουμε πολλοί έχουν μια καταπληκτική οικογένεια, μια καλή σύζυγο και το σκεπτικό τους είναι ότι θέλω και μια ερωμένη. Γιατί λείπει, ας πούμε, αυτό.
λείπει η ανανέωση, το διαφορετικό. Ναι, αλλά έχει τίμημα αυτό το άλλο. Δηλαδή, έχεις ένα καταπληκτικό δώρο. Γιατί θες να το χαλάσεις? Είναι επιλογές. Άρα μας λέει εδώ η ισχύς ότι για να έχεις πραγματική δύναμη πρέπει να στηρίζεις τις επιλογές σου. Καλό! Ώστε να μην τις πληρώνεις μετά ακριβά. Ωραίο! Σωστό. Πολύ καλή, ναι. Μ' άρεσε, Τι καταπληκτικές διδασκαλίες. Πάρα πολύ ωραίο, όντως. Κάτσε λίγο να δω κάτι. Θέλω να μιλήσω με όλες τις χάριτες. Έχουμε, τις θυμάμαι απ' έξω, αλλά δεν πειράζει. Θα τις δω. Ευχαρίστης, Ρόδαλης, Ισχύς και Ένωσης. Η Ένωσης μας είπε πριν, που έγινε μια μικρή διακοπή, ότι είναι αυτές οι 4, είναι πώς λέμε, παίρνεις το τριαντάφυλλο, το μυρίζεις, εμπνέεσαι, ανοίγεις και δημιουργείς μέσα από την έμπνευση. Η Ένωσης λοιπόν λέει ότι για να δημιουργήσεις πρέπει να ενώσεις μέσα σου, να κάνεις μια χημική ένωση στοιχείων. Για λέω, προσάρμοσέ μας το λίγο πάνω στη σχέση της Αλεξάνδρας π.χ. με τον άνθρωπο που είναι τώρα. Με τα στοιχεία που έχει και λέει, ας πούμε, ότι λέμε ότι έχουμε σκεφτεί έναν άνθρωπο από το παρελθόν, αλλά έχουμε κάτι πολύ καλό στο τώρα. Λοιπόν, πες μας λοιπόν πώς δημιουργούμε κάτι καλό στην κατάσταση που είμαστε. Λέει, μένουμε στα αυγά μας. Πώς? Μένουμε στα αυγά μας. Η ένωση, λέει, που έχεις λοιπόν είναι πάρα πολύ καλή και είναι ένα δώρο Θεού. Κάποιοι δεν το έχουν αυτό. Αν θες λοιπόν να δημιουργείς συνέχεια σε όλους τους τομείς πολύ όμορφα πράγματα, καλά είναι, λένε, να το αφήσεις να ανθίσει όλο αυτό και αν έρθει, πρόσεξε, λέει, μπορεί να έρθει κάποια στιγμή να σε ενοχλήσει κάποιος, δεν θα πρέπει να ενδώσεις, γιατί δεν έχει κανένα νόημα. Αλήθεια, δεν θα έχει κάτι καλό να σου... Μπορεί να νιώσεις χειρότερα μετά, όταν θα φύγει, γιατί μπορεί να σου έχει, λέει, πατήσει μια χορδή εγκατάλειψης, για παράδειγμα, και μετά να νιώσεις ακόμη πιο εγκαταλειμμένη. Καταλαβαίνεις, δηλαδή είναι έρθει μόνο για να κάνει χειρότερο κακό. Δεν έρχονται για καλό. Ο καλός, είπαμε, τι κάνει. Δεν ξέρω, θα σου πει, σε τι φάση ζωής είσαι. Θέλω να είσαι στα καλύτερά σου. Δεν ήρθα εδώ για να ζητήσω κάτι από σένα. Θέλω να σε ευχηθώ μόνο, να είσαι καλά και εύχομαι να μην σε πλήγωσα τόσο πολύ ή αν σε πλήγωσα σου ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Αυτό μόνο. Θέλω απλά να είσαι καλά, όχι τηλέφωνο. Τι κάνεις, δηλαδή όχι εγωιστικό ψάρεμα γιατί θέλω να δω αν είσαι διαθέσιμη γιατί δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Κατάλαβες. Να σου πω κάτι, όταν είναι το τώρα του καθενός, ας δείξουν εκείνη την ώρα ποιοι είναι. Μετά δεν έχει, τελείωσε το έργο σου. Έπαιξε η παράσταση, έκλεισε το θέατρο, τέλος. Δεν έχει άλλο. Τότε έπαιζες. Τι έκανες. Το είδαμε τι παίξανε, δεν χρειάζεται να μας δείξει κάτι άλλο. Το ίδιο έργο θα παίξει. Καταλαβες. Και μπορεί να παίξουμε το ίδιο κι εμείς. Δηλαδή να μην μας εμπνέουν για κάτι καλύτερο. Το έχεις σκεφτεί ότι μπορεί να μην σου βγάζει τον καλύτερο εαυτό σου. Σ' αρέσει εσένα ο εαυτός σου όπως ήταν όταν ήταν με εκείνον τον άνθρωπο. Πες μου αλήθεια. Ο προηγούμενος όπως ήμουν. Είδες λοιπόν ότι είσαι μια άλλη. Και αυτός όταν θα σου έρθει και αν σου έρθει και τον δεις μπροστά σου, ξέρεις θα πεις. Ποιος είναι αυτός. Γιατί άλλαξες, είσαι άλλη και αυτόν δεν τον αναγνωρίζεις πια. Και θα πεις, αχ μωρέ, τι με έπιασε τότε και τι ήθελα. Τελικά δεν μ' αρέσει. Μπορεί να το πεις. Τελικά δεν μ' αρέσει. Τι νόμιζα, τι σκεφτόμουν. Κατάλαβες. Έτσι. Γιατί περιμένεις γι' αυτό. Οπότε εδώ λοιπόν ολοκληρώθηκε το κανάλι με όλους αυτούς τους αγαπημένους διδασκάλους. Έχουμε καλυφθεί. Απόλυτα. Θες να ρωτήσεις κάτι για τη μαμά σου. Όχι. Νομίζω ότι τις ξέρω ήδη τις απαντήσεις. Μπράβο, ωραία, ωραιότατα. Ωραία, θα τα ακούσεις ξανά έτσι κι αλλιώς. Αυτό μια χαρά λειτουργεί και... Θα μου το λέει αυτό. Βέβαια, θα στο στείλω. Όπως το προηγούμενο. Βέβαια. Και κάθε φορά που το ακούω κάτι μαθαίνω και νομίζω. Θες να το ανεβάσουμε δημόσια. Δεν έχω πρόβλημα.
να σου πω κάτι. Ναι, Να ξέρεις, πολύ καλό. να ξέρεις ότι έχεις βοηθήσει πάρα πολλούς και μου λένε αχ αυτή, τι καλά και εκείνο. Μου λένε πόσο πολύ τους βοηθάει. Αλήθεια έχεις βοηθήσει με τις δικές σου γιατί... Ναι, και σε κάποιους πολύ δικούς μου λέω, βλέπεις αυτή τη συνεδρία είναι το ίδιο άτομο που κάναμε και εκείνη. Δεν ξέρω ποια είσαι. Πω λέει ναι και είναι σαν να βλέπουν τις συνέχειες, το έργο. Και αυτοί βάζουν δικές τους. Ναι, είναι άνθρωποι που έχουμε κάνει μαζί κι άλλες και βάζουν και αυτοί τις συνέχειες τους μέσα. Γιατί αυτές που έχω ανεβάσει είναι από πολύ δικά μου έτσι κοντινά πρόσωπα όπως σας έχω συμπάθεια να το πω αλλιώς. Και είναι φρέσκα ρε παιδί μου, τα θυμάμαι κι εγώ και βάζω μια ροή μέσα στις συνεδρίες στη λίστα. Οπότε ολοκληρώνουμε εδώ. Ευχαριστούμε επίσης που μας δίνεις την άδεια. Είναι καταπληκτικά. Θεωρώ ότι δόθηκε μια καταπληκτική διδασκαλία σήμερα που θα βοηθήσει πάρα πολλούς. Και όποιος συντονίζεται με αυτή, ναι, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που θα συνεχίσουν, θα είναι και για αυτούς το μήνυμα. Και τώρα γι' αυτό συνδεόμαστε με όλους αυτούς και τους λέμε γεια σας, σας χαιρετάμε. Όποιοι ακούτε αυτή την υπέροχη σύνδεση συμβαίνει τώρα, όταν το ακούμε, στο τώρα συμβαίνει τώρα και οι δάσκαλοι είναι ενεργοί εδώ μαζί μας. Ευχαριστούμε λοιπόν την ιεραρχία του φωτός, αλλά πρώτα θα γιώσουμε την ακτίνα στις υπόλοιπες διαστάσεις. Χαιρετούμε το Συμβούλιο, ευχαριστούμε, άπειρα ευχαριστούμε και εισπνοή. Εκπνοή, κατεβαίνουμε στην πέμπτη σφαίρα. Δεν χρειάστηκε να δουλέψουμε στην πέμπτη διάσταση όπως είδες, τα κάναμε όλα στο ανώτατο επίπεδο της έκτης. Και εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνουμε στην τέταρτη διάσταση. Εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνουμε στην τρίτη διάσταση. Διασχίζουμε το σώμα μας με την ακτίνα του Θεού και παραστέρνουμε από αυτό ό,τι δεν χρειάζεται. Εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνουμε στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας που βρίσκονται οι προσωπικοί μας κρύσταλλοι. Κατεβαίνουμε, εισπνοή, εκπνοή, τα προσγειωνόμαστε στο σπήλαιο, εντοπίζουμε τους κρυστάλλους μας, παίρνουμε τον κρυσταλλό μας, εδώ έχει το ακασικό αρχείο μας και τον ενημερώνουμε με εισπνοή και εκπνοή φύσιμα, τον εισπνέεις. Εισπνέω τον κρυσταλλό, εκπνέω τον κρυσταλλό. Εισπνέω, εκπνέω. Εδώ μοιραστήκαμε τις πληροφορίες, τον βάζουμε στο μέτωπο και είναι τα χέρια μου στο μεταξύ. Εισπνοή, από το τρίτο μάτι, από την έδρα της ψυχής. Εισπνοή, εκπνοή. Στο χωροχρόνο λοιπόν ενημερώνεται ο κρυσταλλός μας, το ακασικό μας αρχείο σε αυτόν τον πλανήτη και όχι μόνο. Και τώρα τον βάζουμε στην καρδιά μου και κάνουμε εισπνοή, εκπνοή. Ανταλλαγή στο χωροχρόνο ενημερώνεται το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον γιατί θεραπεύονται ταυτόχρονα και αυτόματα. Βγάζω τον κρύσταλλο, τον βάζω, τον χαιρετώ στο μέτωπο και τον ξαναβάζω στη θέση του. Και όπως κουμπώνει στη θέση του, τότε φωτίζεται και φωτίζονται όλοι οι κρυστάλλοι και τότε ενημερώνονται όλοι με τη νέα πληροφορία. Και 3, 2, 1. Όλοι οι κρυστάλλοι στο φως. Όλος ο πλανήτης στο πέμπτο διαστασιακό, έκτο διαστασιακό, επτά διαστασιακό φως του Θεού. 3, 2, 1. Έκρηξη. Αυτό λοιπόν το φως εκτείνεται προς τα έξω στον πλανήτη, διασχίζει τα εξωτερικά στρώματα του πλανήτη, την ατμόσφαιρα, βρίσκει τα αστρικά πεδία και εδώ διαλύει και σπάει και ραγίζει κι άλλο το Matrix και τα πλέγματά του. Και έτσι μέσα από αυτό το ράγισμα μπαίνει κι άλλο πέμπτο διαστασιακό φως στον πλανήτη Γη και αυτή είναι η προσφορά μας ως εργάτες πολεμιστές του φωτός και άγγελοι του Θεού στη Γη. Αυτή είναι η προσφορά μας για τον πλανήτη μας και την ανθρωπότητα για να βοηθήσουμε στην αφύπνιση και ανάληψή του. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να φύγουμε, χαιρετούμε το σπήλαιο και την καρδιά της Τάρα, τον κεντρικό κρυστάλλο της μητέρας Γης. Δίνουμε την αγάπη μας, ακουμπάμε τα χέρια στον κρυσταλλό, ακούμπησέ τα, εγώ και εγώ με αυτή τη στιγμή. Μας δίνει και δίνουμε. Εισπνοή. Εκπνοή, εισπνοή. Παίρνουμε δύναμη για τη ζωή μας. Εκπνοή. Και χαιρετάμε και φεύγουμε. 3, 2, 1, ακτινασόμαστε προς τα πάνω. Φεύγουμε. Διασχίζουμε το φυσικό μας σώμα. Εισπνοή, εκπνοή. Τέταρτη διάσταση.
εισπνοή, εκπνοή, πέμπτη διάσταση, εισπνοή, εκπνοή, έκτη διάσταση, διάσταση και σφαίρα είναι το ίδιο. Και εδώ μένει η ακτίνα του Θεού. Δεν μείνει στην εγωιμή παρουσία μας, γιατί μας δίνει πάντα περισσότερο σθένος. Η ακτίνα του Θεού πάντα βρίσκεται σε αυτή τη σύνδεση όπως και την κάναμε, απλά την τονώνουμε και την θυμίζουμε. Και ευχαριστούμε την ιεραρχία του Ολυφωτός, τους διδασκάλους, αγγέλους, αρχαγγέλους, όλους τους παριστάμενους σε αυτή την υπέροχη συνάντηση, ανώτερους αυτούς, τον Ιησού Χριστό, τον κοσμοηγήτορα αυτού του κόσμου, το ωραίο φως, την καρδιά του Θεού, τον πανδημιουργό μας, αγγέλους, αρχαγγέλους, προστάτες, οδηγούς. Υπερευχαριστούμε για αυτή την υπέροχη διασύνδεση, πληροφορία, θεραπεία, γνώση, με όλη μας την ψυχή και με όλη την καρδιά μας. Ευχόμαστε λοιπόν την πλήρη κάθαρση, εκπλήρωση και επιστροφή μας στην εστία. Καλή συνάντηση ξανά με τους αγαπημένους μας πνευματικούς, αγαπημένους, πνευματική οικογένεια. Ευχόμαστε να έχουμε κάνει ό,τι καλύτερο μπορούμε και θα δουλέψουμε ως προς αυτό. Ευχαριστώ την Αλεξάνδρα για αυτή την υπέροχη ευκαιρία να εξελίσσομαι κι εγώ περαιτέρω μέσα από κάθε συνεδρία που κάνω μαζί σας. Γέγονεν γέννητο.